σε εκείνη την εβδομάδα του Φεβρουαρίου, όταν θα χρειαστεί να παίξει μέσα και έξω απέναντι από την Σπάρτα Πράγας. Για τον Γιάννη Κυράστα τα πράγματα σήμερα μέχρι και το πρωί ήταν λίγο συγκεχημένα. Και αυτό βέβαια γιατί τις τελευταίες 2 μέρες με τη βροχή που έπεφτε σκεφτόταν για το πώς θα παρατάξει την ομάδα. Τελικά προτίμησε τη λύση του Αντώνη Νικοπολίδη κατά τα δοκάρια, του Σεϊταρίδη δεξιά, του Φίσα αριστερά. Ο Κυριάκος με τον Χένριξεν καλύπτουν το κέντρο της άμυνας. Πάολο Σόουζα με Μπασινά ακριβώς μπροστά. Μικάελσεν με Καραγκούνι, οι άλλοι δύο στο κέντρο. Με τον Κωνσταντίνου και τον Ολιζαντέμπε να είναι αυτοί που προτιμήθηκαν από τον βιωτό τεχνικό μπροστά από τον Γκόραν Βλάοβιτς στην επίθεση. Εδώ βλέπετε τη σύνθεση του Παναθηναϊκού. Φίσας, Καραγκούνης και Μικάελσεν, μόλις μία κάρτα μακριά από το να χάσουν το παιχνίδι, το ραντεβού της Μαδρίτης σε 2 εβδομάδες. Από πλευράς Πόρτο, ο Οκτάβιο Μασάδο, άνθρωπος που διαδέχθηκε το περασμένο καλοκαίρι τον Φερνάντο Σάντος στον πάγκο της Πόρτο και ο οποίος έχει αρκετή εσωκομματική αντιπολίτευση. Μέσα στην ομάδα υπάρχουν αρκετοί που δεν τον θέλουν. Προτίμησε τον Πάουλο Σάντος κατά τα δοκάρια με το 24. Δεξιά είναι ο Ιμπάρα ο Αργεντίνος, αριστερά είναι ο Μάριο Σίλβα με το 30. 13 ο Ζορζ Αντράντε και 4 ο Ρικάρντο Καρβάλιο, οι δύο κεντρικοί αμυντικοί. Κωστίνια το 6, Παρέδες το 5, 2 αμυντικοί χαφ, περίπου όπως παίζει ο Παναθηναϊκός δηλαδή. Κλέιτον το 28 ο Βραζιλιάνος, το 10 ο άλλος Βραζιλιάνος ο Ντέκο Καπούσο με το νούμερο 21 και μπροστά μόνος ο Πένα με το 31, ο Ρενιβάλντο Περέιρα Ντε Ζέσους Πένα, ο οποίος είναι η δύναμη πυρός της Πόρτο. Μια Πόρτο που τα τελευταία 2 χρόνια έχει ξεχάσει τι σημαίνει τίτλο στην Πορτογαλία. Την ξεπέρασε η Μποαβίστα, την ξεπέρασε η Sporting, αλλά με τα 5 συνεχόμενα τα τελευταία χρόνια πρωταθλήματά της ήταν αυτή που έφτασε στα 19 και ουσιαστικά έχει εκθρονίσει την Μπενφίκα εδώ και 2 δεκαετίες από την κορυφή του πορτογαλικού ποδοσφαίρου. Είδαμε για λίγο και τον Πάολο Σόουζα, που για τον ίδιο η κόντρα απέναντι στην Πόρτο είναι ιδιαίτερα σημαντική. Άλλωστε άνθρωπος που γαλουχήθηκε στην Μπενφίκα και στη Sporting, κλασικές αντιπάλους από τη Λισαβόνα της Πόρτο. Βλέπει το παιχνίδι τη στιγμή μάλιστα που αυτό το μάτς πηγαίνει και απευθείας στην χώρα του, την Πορτογαλία, με πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Ο Κωνσταντίνου κυνήγησε και με διπλή προσπάθεια θα σταματήσει την μπαλιά που πήγε να βγάλει προς τα μπροστά ο Μάριο Σίλβα. Εδώ ο Κωνσταντίνου. Και αυτός που βλέπετε με την μπάλα είναι ο Μάριο Σίλβα. Η κεφαλιά πέρασε και είναι έξω για τους Δράκους. Και πάλι με τον Μάριο Σίλβα. Μπήκε ωραία μπροστά ο Καραγκούνης και πήρε το φάουλ. Διαιτητής της συνάντησης είναι ο Άγγλος Γκρέιαμ Πολ, 38 ετών. Ίσως η πιο ανερχόμενη από τις σφυρίχτες της Premiership, γιατί είδεψε μόλις πρόσφατα ένα παιχνίδι Liverpool Manchester United, κατορθώνοντας να το βγάλει σπέδας χωρίς καν να χρειαστεί να βγει η κίτρινη κάρτα από το τσεπάκι. Ναι, θα θυμάστε, Χρήστο, ότι είχε διαιτεύσει 2 φορές ελληνικές ομάδες. Το Σεπτέμβρη πέρσι τον αγώνα του Ολυμπιακού με τη Λιόν, το 2-1 στο στάδιο. Και λίγους μήνες μετά το ΑΕΚ Μπαρσελόνα. Ναι, το ΑΕΚ Μπαρσελόνα που η ΑΕΚ έχασε για το κύπελο UEFA για τους 16. Ο Πολ, ο οποίος βοηθούσε, έχει έναν Εγγλέζο, τον Φίλιπ Σαπ, αλλά ο άλλος είναι ο Φέρεντ Σέκελι, ο Ούγγρος, και αυτό γιατί η πολιτική της UEFA είναι ότι όποιες χώρες δεν έχουν top διαιτητές, η Ουγγαρία είναι μία από αυτές που δεν έχει πλέον top διαιτητή, τουλάχιστον οι επόπτες να έχουν την ευκαιρία να παίρνουν κάποια παιχνίδια. Μέσα στην περιοχή θα διώξει ο Κυριάκος πριν ο Πένα γίνει επικίνδυνος. Μακριά ο Κωνσταντίνου και πρώτος είναι ο Καρβάλιο. Χένριξεν. Η μπάλα είναι έξω για τον Παναθηναϊκομένιο. Ήδη, Χρήστο, υπάρχουν 2 παίχτες που χρεώθηκαν αντιπάλους τους. Ο Γιούρκας Σεϊταρίδης πήρε τον Κλέιτον. Και ο Τάκης Φίσας από εδώ πήρε τον Καπούσο, τον πιο επικίνδυνο. Γι' αυτό και ο Κυράστας δεν τον χρησιμοποίησε από την αρχή με τον Άρη, γιατί όπως είπε έχει έναν πολύ επικίνδυνο παίχτη, πολύ γρήγορο, και ήθελε τον Φίσα να είναι λίγο πιο φρέσκος. Ο Φίσας είναι αυτός που σκοπεύει τώρα ο Νικοπολίδης. Ο Φίσας πήρε την κεφαλιά. Ο Λιζαντέμπε παραπέρασε. Κωνσταντίνου. Θα γυρίσει ο Γκρέιαμ Πολ, το σφύριξε αμέσως. Το φάουλ
Υπάρχει παίκτη στο έδαφος όμως από την διεκδίκηση της μπάλας. Πρέπει να ήταν ο Αντράντε. Να δούμε. Ναι. Ο Ρικάρντο Καρβάλιο ήταν αυτός. Στο έδαφος από την κόντρα με τον Κωνσταντίνου. Αρκετά μεγάλη απόσταση είναι ο Σόουζα και είναι και ο Καραγκούνης. Αυτός είναι ο Πάουλο Σάντος. Όλα αυτά με τη συμπλήρωση 3 λεπτών. Δυνατά ο Καραγκούνης πάνω στα χέρια του ηλικίας 29 ετών. Goalkeeper εδώ, πρώην της Αλβέρκα, Πάουλο Σάντος. Ο Κλέιτον πήρε την κεφαλιά, Χένριξεν. Μπασινάς Σεϊταρίδης. Ο Πένα που κυνηγάει μπροστά από τον Νικοπολίδη, πρόλαβε. Παίζεται, λέει, ο Πολ. Φίσας. Θα κατεβάσει και θα απομακρύνει εκεί ο Ιμπάρα και τώρα είναι ο Καπούσο με τον Φίσα. Πήρε ο Μικάελσεν. Θέλησε να βγάλει, αλλοιώθηκε όμως η παλιά από την παρέμβαση. Και εδώ θα γίνει η κεφαλιά προς τα πίσω. Πιέζει ο Λιζαντέπε, κυνήγησε όπως προλάβει από το γύρισμα του Καρβάλιο. Κυριάκος άφησε να περάσει η μπάλα, ο Πένα γλίστρισε. Χένριξεν. Ο Κυριάκος εδώ, Πένα για λίγο. Ο Δανός θα ψάξει τον συμπατριώτη, τον Μικάελσεν. Πρώτος εκεί ο Μάριο Σίλβα. Χένριξεν και πίσω στον Νικοπολίδη. Από τα υπόλοιπα μάτια της βραδιάς ακόμα δεν έχει ξεκινήσει και ίσως να μην ξεκινήσει καθόλου το Juventus Leverkusen λόγω της ομίχλης που υπάρχει στο Τωρίνο όλη την ημέρα. Το μας πάντως προς το παρόν δεν έχει ξεκινήσει. Κάνει την κίνηση ο Καραγκούνης. Και θα ψάξει τον Κωνσταντίνου. Η κεφαλιά σηκώθηκε ωραίο. Ο Κύπριος είναι out η μπάλα εδώ. Μιχάλης Κωνσταντίνου στο 5ο λεπτό. Σηκώθηκε από το γέμισμα του Καραγκούνη. Πάτησε καλά. Τον πίεζε και ο Αντράντε στον αέρα. Κεφαλιά out. Είδαμε και λίγο και τον Οκτάβιο Μασάδο. Ενώ το παιχνίδι της Juventus με τη Leverkusen οριστικά αναβλήθηκε. Μας ειδοποιεί τώρα η UEFA. Το παιχνίδι θα γίνει στις 28 του μήνα. Δηλαδή σε μία εβδομάδα. Ο Λιζαντέμπε χαμηλά. Γύρισμα ωραίο. Ο Λιζαντέμπε γλίστρισε αλλά κρατάει την μπάλα ακόμα. Τελικά το σουτ που γίνεται είναι από κακές συνθήκες. Και η μπάλα καταλήγει στα χέρια του Σάντος. Εδώ ο γεννημένος στην Ιγυρία, πολωνική πλέον υπηκότητα και ο άνθρωπος που οδήγησε τους Πολωνούς στο παγκόσμιο κύπελλο μετά από 16 ολόκληρα χρόνια, υποψήφιος, σε πιθανότητες βέβαια είναι απειροελάχιστες και μόνο όμως που είναι στη λίστα του France Football για τη συμπάλα, πολύ σημαντικό. Καραγκούνης που κινείται, σηκώνει και το κεφάλι για να δει τον Κωνσταντίνου. Το κάνει, ο Κωνσταντίνου θέλει να γυρίσει, το είχε σκεφτεί τον Ολιζαντέμπε που έμπαινε. Αυτό ακριβώς δείχνει στον Ολιζαντέμπε ότι τον είχε δει και πήγε να του γυρίσει την κεφαλιά στο κενό χώρο. Στο 7ο λεπτό όλα αυτά. Εδώ κοιτάξτε, ωραία παλιά. Έχει δει πως κάνει την κίνηση ο Ολιζαντέμπε, πάνω να του τη γυρίσει ο Κωνσταντίνου. Η μπάλα δεν βρίσκει, αλλοιώνεται και από τον Αντράντε. Σεϊταρίδης. Μικάελσεν μπροστά, εκεί είναι ο Αντράντε. Θα πάρει ύψος από την προσπάθεια Ντέκο και είναι πλάγια για τον Παναθηναϊκό. Υπάρχει φάουλ, το σφύριξε ο Γκρέιαμ Πολ. Φάουλ που έκανε ο Ζορζ Αντράντε, που το βλέπετε εδώ. Ο Αντράντε, τον οποίο τον έφερε από την Εστρέλα Μαδόρα ο Φερνάντο Σάντος, ήταν προπονητής της Πόρτο. Θεωρεί τον μεγαλύτερο ο Φερνάντο Σάντος, τεχνικός προφής στην Πορτογαλία, καλύτερο κεντρικό νέο αμυντικό στην
Πορτογαλία ήδη, μάλιστα παίζει και στην εθνική ομάδα. Μέσα στην περιοχή η σέντρα, η κεφαλιά, απόκρουση ουσιαστικά, γιατί σηκώθηκε πολύ καλά ο Κάρλος Παρέδες, ο Παραγουανός. Φίλος του Γκαμάρα. Επισκέφθηκε μάλιστα έξω στο ξενοδοχείο. Καμάρα. Η σέντρα από τον Κυριάκο με φάλτσο, εκείνο ο Ανδράντε πρώτος από τον Ζαντέμπε. Γέμιζε τον Μικάελσεν. Η ευκαιρία για τον Ζαντέμπε απέναντι τον Πάουλο Σάντος. Στο 9 ο Παναθηναϊκός σπαταλά την καλύτερη στιγμή αυτού του πρώτου δεκαλέπτου με τον Εμμανουέλο Ζαντέμπε, που με την κεφαλιά βρέθηκε πίσω από τον Ανδράντε. Ευνηδιάστηκε η άμυνα της Πόρτο, όμως έπιασε άσχημα το σουτ. Κοιτάξτε και πάλι. Πάνω τα δοκάρια. Αυτά, Χρήστο, ψιλοαπαγορεύονται, ας με επιτραπεί έκφραση. Μικάελσεν, απόκρουση όμως δυνατή από τους παίκτες της Πόρτο και παίρνει ο Σόουζα. Υπήρχε φάουλ, το άφησε ο Γκρέαμ Πολ. Ο Παρέδες που έχει έναν ρόλο να κυνηγάει, τουλάχιστον αυτό δείχνει η αρχή του αγώνα, τον Καραγκούνι που είναι ελεύθερος εκεί στα χαφ, παίζοντας πιο μπροστά από ό,τι συνήθως παίζει ο Παρέδες. Θα διεκδικήσει ο Καραγκούνης, στον αέρα υπάρχει φάουλ, το σφύριξε ο Πολ. Το φάουλ χωρίς πολλές κουβέντες πάνω στο Ρικάρντο Καρβάλιο που έκανε ο Γιώργος Καραγκούνης. Το Καρβάλιο με τον Ούγκο Ιμπάρα, με τον Αργεντίνο, και πολύ γρήγορα ο Φίσας μπροστά το Καμπούσο. Ο Λιζαντέβε και Φίσας. Σόουζα, Φίσας, Καραγκούνης, Σόουζα που θα σηκώσει το κεφάλι, αλλά εδώ κλείστηκε η παλιά, τελικά δεν έγινε υπό καλές συνθήκες, έδιωξαν μπροστά τον Κωνσταντίνο. Και μακριά η μπάλα και πάλι στους παίκτες του Παναθηναϊκού. Πάολο Σόουζα, Φίσας θα επιχειρήσει να περάσει εκεί και θα πάρει πλάγιο. Πλάγιο μάλιστα υπέρ της Πόρτο, όπως σημειώνει ο Γκρέαμ Πολ. Η προσωπική του επέμβαση, δεν περιμένει καν άλλη υπόδειξη. Αν και νομίζω πως ήταν καθαρή περίπτωση για τον Παναθηναϊκό, έχει τη σημασία έχει. Η Μπάρα. Κεφαλιά προς τα πίσω από τον Κωστίνια. Η παλιά από τον Παρέδες. Υπάρχει ευκαιρία για τον Κλέιτον, που κλείστηκε όμως. Πάντα Κλέιτον, και εκεί τώρα τον έκλεισε ο Σεταρίδης περίφημα και του πήρε την μπάλα. Και του κάνει και μια πάρα πολύ ωραία προσποίηση και τρίπλα ο Σεταρίδης. Μπάλα καταλήγει στον Λιζαντέβε. Φάση υπό κάποιες προϋποθέσεις θα μπορούσε να εξελιχθεί σε πολύ δύσκολο για το Παναθηναϊκό, που εδώ έχασε την μπάλα από την αργοπορία του Κυριάκου. Πηγαίνει ο Ιμπάρα με αργές κινήσεις, τον βλέπετε εδώ. Και κάνει την κίνηση ο Ντέκο. Σόουζα. Ο Κωστίνια δεν μπόρεσε. Πήρε ο Παρέδες, ωραία τρίπλα. Ανδράντε, Μάριο Σίλβα. Το γέμιζα του Σίλβα, απόκρουση από τον Μπασινά. Σίλβα πάλι. Κλέιτον με Σεταρίδη. Και η παλιά από τον Κλέιτον κυριολεκτικά στο πουθενά. Κλέιτον καθυστέρησε πολύ, τον βλέπετε εδώ. Κλέιτον Φερέιρα Κρούζ. Ο άνθρωπος με δικό του γκολ πριν από 2 χρόνια απέναντι στην Χέρτα είχε στείλει την Πόρτο στα προημιτελικά, εκεί που θα αποκλειστεί. Τελικά από το γκολ του Λίνκε σε νεκρό χρόνο στο Μόναχο του Μάιερ. Κωνσταντίνου, πολύ ωραία η κεφαλιά. Μακριά από τον Καρβάλιο που τον βλέπετε εδώ. Σεταρίδης. Ο Μικάελσεν, προσπαθεί ο Δανός, μακριά ο Σίλβα. Νικοπολίδης που βγαίνει και από μακρύ.
Καρβάλιο νικητής στην κεφαλιά. Μακριά ο Ανδράντε. Πένα με Κυριάκο αφήνει το παιχνίδι ο Πολ. Χένριξεν βρήκε λίγο η μπάρα όσο χρειαζόταν όμως. Και τον Πάολο Σάντος οι κάμερες πάνω στο κουσάκι. Στο 13 όλα αυτά. Παναθηναϊκός Πόρτο 0-0 στα Απόστολος Νικολαίδης. Καραγκούνης. Θα γυρίσει και βγάζει ωραία για τον Τζαντεβέ. Βγήκε η μπάλα. Θυμίζω ότι το Juventus Leverkusen δεν ξεκίνησε, αναβλήθηκε. Οκτάβιο Μασάδο θα γίνει στις 28 Νοεμβρίου λόγω της ομίχλης που έκανε σχεδόν αδύνατο το να δουν οι ποδοσφαιριστές μέσα στο γήπεδο και από τη μύτη τους. Συνεπώς το μάτς αναβλήθηκε και πέρασε πολύ ωραία εδώ ο Μπασινάς. Ο Κωνσταντίνου που πήγε να κάνει κίνηση, ο Ανδράντε όμως είναι δέλα πάνω του. Κλέιτον με Σεταρίδη νικήτης ακόμα για μία φορά. Ο Γιούρκας Σεταρίδης εδώ. Μακριά ο Κυριάκος. Καρβάλιο πρώτος. Φίσας με τον Καπούσο σφύριξε ο Γκρέιαμ Πολ. Το βλέπετε εδώ. Τον Νούνο Καπούσο, συμπαίκτης του Πάολο Σόουζα, ο αρχηγός της Πόρτο. Πριν από μερικά χρόνια, πριν από 6-7 χρόνια στην Sporting και συμπαίκτης του βέβαια το 91 όταν και οι δυο τους σε εκείνη την εκπληκτική ομάδα νέων που είχαν τότε οι Πορτογάλοι. Ήταν αναδειχθεί παγκόσμιοι πρωταθλητές. Μια εθνική ομάδα, οι Πορτογάλοι τουλάχιστον. Δεν την κράτησαν μόνο σε μικρές ηλικίες καλή, αλλά τη μετουσίωσαν και σε μια εξαιρετική εθνική ανδρών. Με φάλτσο από τον Ιμπάρα, Κυριάκος Σόουζα, Κωστίνια. Πήρε την κεφαλιά ο Πένα, φάουλ του έκανε ο Κυριάκος στον αέρα. Εδώ ο Βραζιλιάνος διαμαρτύρεται. Δεν διαμαρτύρεται ακριβώς, Χρήστο. Ζητάει από τον Καπούσο να είναι πιο κοντά του. Φαίνεται απομονωμένος. Έδιωξε ο Χένριξεν. Πήρε ο Καραγκούνης και βγάζει πολύ ωραία για τον Σεϊταρίδη που έχει χώρο και μάλιστα πάρα πολύ χώρο μπροστά του, καθώς τώρα τον κλείνει ο Ανδράντε. Σεϊταρίδης επιχειρεί και γυρίζει τελικά στον Κωνσταντίνου, πάει να κάνει το τακουνάκι κόρνερ. Το πρώτο της βραδιάς. Ναι. Ωραία φάση. Σεϊταρίδης άνοιξε την μπάλα, τελικά εκεί που έδειξε να την χάνει, πρόλαβε να γυρίσει. Ο Κωνσταντίνου πήγε να ευνηδιάσει με τακούνι τον Πάολο Σάντος ή να την περάσει για τον Αλτζαντέβε, αναλόγως. Καραγκούνης. Μαζεύει ο Πάολο Σάντος. Κλέιτον με τον Σεϊταρίδη. Ο Βραζιλιάνος θα προλάβει. Και τελικά ο Σεϊταρίδης αλλοιώνει την μπάλα, αλλά είναι πάντα κίνδυνο. Στο γύρισμα ο Νικοπολίδης προλαβαίνει στο 17 και κρατάει το 0-0 σε αυτό το γύρισμα του Ντέκο, το οποίο τον είδατε για λίγο. Εδώ κοιτάξτε, ο Ντέκο χαμηλά και ο Νικοπολίδης προλαβαίνει με το χέρι να κρατήσει την μπάλα πριν περάσει τη γραμμή, σώζοντας τον Παναθηναϊκό από την παραβίαση της εστίας του, την πρώτη στο Champions League εδώ στη Λεωφόρο, στα παιχνίδια τα 3 του ομίλου και το 1 του καλοκαιριού των προκριματικών με τη Σλάβια. Φίσας. Η Πόρτικο πάλι με τον Μάριο Σίλβα. Και out, όπως υποδεικνύει ο Γκρέιαμ Πολ, πάντα ο Πένα.
Στήχησε στην Πόρτο 1,5 δις η απόψη του από την Παλμέρα. Σας πούμε τη φάση αυτή. Για να δούμε. Όχι, πρόλαβε πολύ καθαρά ο Νικοπολίδης και κράτησε την μπάλα. Ο Μασάδο και η άμεση αντίδρασή του την ώρα που είδε την κατάληξη της προσπάθειας του Βραζιλιάνου παίκτη της ομάδας του. Ο μεγαλύτερος πάντως κίνδυνος για την αιστεία του Παναθηναϊκού που πέρασε. Εδώ όμως η παλιά είναι στην πλάτη της άμυνας και ο Κλέιτον. Το σου του Κλέιτον σταματάει στα χέρια του Αντώνη Νικοπολίδη. Στο 19. Παλιά έξυπνη του Ντέκο για τον συμπατριώτη του. Το σουτ. Και εδώ υπάρχει φάουλ. Σε καλή θέση δεξιά. Καραγκούνης το πήρε από τον Καρβάλιο και μάλιστα ο Πολ έκανε μια κίνηση για να βγάλει κάρτα, αλλά μάλλον θα προτιμήσει την λύση της συζήτησης. Και το μαρκάρισμα ήταν από πίσω. Σόουζα. Να θυμίσω ότι σχεδόν το 90% των τερμάτων που έχει δεχτεί φέτος η Πόρτο έχουν προέλθει από στημένες φάσεις. Σόουζα ψηλά. Εκεί θα βγει η κεφαλιά από τον Αντράντε. Δεν έχει τελειώσει η φάση, αλλά το γύρισμα δεν είναι και ό,τι καλύτερο από τον Σωτήρη Κυριάκο στα χέρια του Πάολο Σάντος. Χένριξεν βγήκε πολύ έξυπνα πρώτος και ο Λτζαντέβε που κάνει την κίνηση σηκώθηκε σήμερα. Μπάλα είναι έξω. Μακριά ο Φίσας. Θα κατεβάσει έξυπνο η Βάρα. Ο Αργεντίνος θα βρει τον Καπούσο, αυτός τον Κωστίνια. Το τάκλι του Φίσα έξυπνο, Σόουζα, Καραγκούνης. Η μπάλα γίνεται διεκδικήσιμη, την καθαρίζει. Τη βάζει ο Κυριάκος που φαίνεται έχει τραυματιστεί όμως. Και σταματάει το παιχνίδι αμέσως ο Πολ, χωρίς να περιμένει καν να βγει η μπάλα, διότι στη σύγκριση του Πένα με τον Κυριάκο ο παίκτης του Παναθηναϊκού δείχνει να έχει τραυματιστεί. Μένει όπου είσαι πιο κοντά στον αγωνιστικό χώρο. Φοβάμαι ότι έχει γυρίσει το γόνατο του Χριστό. Έκανε την προβολή για να προλάβει και να διώξει. Μήπως είναι στα πλευρά το χτύπημα, έτσι όπως κρατάει τώρα, για να δούμε. Πρόλαβε πάντως, έδιωξε. Ναι, τον έχει πετύχει στα πλευρά και πολύ άσχημα μάλιστα ο Πένα, χωρίς να το θέλει. Διότι το Πένα εκείνη την ώρα έχει ξεκινήσει το τάκλινγκ και δεν μπορεί να σταματήσει. Το χτύπημα είναι στα πλευρά. Ευχηθούμε επειδή έχει γερό παλικάρι ο Κυριάκος να μην έχει κανένα πρόβλημα. Πάντως του Παναθηναϊκού. Για να συγκυράσει ο Στάτος Αποστολάκης, ο κ. Μαμβακάς. Αποστολάκης και Μαμβακάς ήταν στο Παναθηναϊκό εκείνο το βράδυ που είχε κερδίσει την Πόρτο στο Τασάντας, όπως βέβαια ήταν και στη Ρεβάνς. Ο Μαμβακάς ήταν γυμνάς της ομάδας και τότε. Ο Αποστολάκης ήταν από τα βασικά στελέχη του Παναθηναϊκού. Από εκείνη την ομάδα του Παναθηναϊκού, των δύο αγώνων με την Πόρτο, υπάρχει πλέον μόνο ο Βαζέχα που είναι εκτός αποστολής. Είναι εδώ δίπλα μου. Και ο Νικοπολίδης που ήταν αναπληρωματικός τερματοφύλακας τότε και ο Γιάννης Γκούμας που και στα δύο παιχνίδια όμως δεν έπαιξαν ούτε λεπτό. Όλοι οι υπόλοιποι από τότε βρίσκονται σε άλλες πολιτείες ή έχουν τερματίσει ευδοκίμως. Κωνσταντίνου θα δοκιμάσει το σουτ πάνω στα σώματα. Ο Σάντος μάλιστα θα προλάβει για να μην βγει η μπάλα. Μάλιστα ο Σόουζα κάτι είπε στον Κωνσταντίνου. Κυριάκος ξαναμπήκε. Αυτό ακούτε και τα χειροκροτήματα. Μπάλα για τον Παναθηναϊκό με τον Σεϊταρίδη. Σεϊταρίδης πάλι. Άλλαξε την μπάλα με τον Μικάλσεν, το γύρισμα όμως Σεϊταρίδη. Παραχωρεί δικαίωμα στην Πόρτο να βάλει τον Παναθηναϊκό μέσα στην περιοχή. Κλέιτον, χάθηκε η μπάλα Μικάλσεν.
Ο Δανός βγάζει την μπάλα, έχει σηκωθεί σημειάκι. Ναι. Εδώ είναι Γιάννη Μικάελσεν. Κατέβασε πολύ ωραία ο Κωνσταντίνου και πετάει την μπάλα μπροστά από τον Ανδράντε που πέφτει μόνος του. Κωνσταντίνου θα γυρίσει για τον Ολτζαντέμπε. Είναι κλεισμένος τώρα, το σουτ πάνω στα σώματα και δεν ακολουθούσε και κανείς. Στο 24 θα μπορούσε σε αυτή την προσπάθεια ο Παναθηναϊκός να κερδίσει κάτι περισσότερο. Την ώρα που είχε πέσει μάλιστα τον Ανδράντε είχε πολύ χώρο ο Κωνσταντίνου. Φάουλ που πήρε ο Σόουζα. Ζητάει την μπάλα ο Κωνσταντίνου, Σόουζα όμως δεν θα βιαστεί. Θα πάει σε οργανωμένη επίθεση. Ο Ολτζαντέμπε που βγήκε από τα μαρκαρίσματα. Μικάελσεν. Ο Κωνσταντίνου πάτησε. Ο Ολτζαντέμπε άργησε να φύγει. Σόουζα. Κωστίνια. Και ο Κωστίνια ξανά. Με αυτός θα στείλει την μπάλα. Μακριά εδώ βλέπετε τον Κωνσταντίνου. Προχωράει, έχει πέσει μόνος του Ανδράντε. Γυρίζει την μπάλα. Ο Τζαντέβε είναι κλεισμένος για να σουτάρει αμέσως. Αναγκάζεται και κάνει την τρίπλα πάνω στον Καρβάλιο. Πάση που πέρασε. 23 προς 24. Κλέιτον. Μακριά ο Σόουζα. Γυρίζει πολύ ωραία ο Κωνσταντίνου απέναντι από τον Καρβάλιο. Πλασάρει και ο κύπερ της Πόρτο, ο Πάολος Σάντος, σταματάει σε αυτό το γύρισμα του Κωνσταντίνου που έστριψε. Ο Καρβάλιο δεν μπορούσε να τον κόψει. Πλάσαρε τον Σάντος που βγήκε έξυπνα και έγκαιρα στο 25. Κοιτάξτε και πάλι σταματώντας τον Κύπρο επιθετικό του Παναθηναϊκού. Καπούσο με τον Φίσα. Πρόλαβε ο Κυριάκος και η μπάλα είναι έξω για την Πόρτο. Φίσας πρόλαβε λίγο Κωστίνια όμως με Καπούσο. Αρχηγός της Πόρτο πέφτει μόνος του. Καραγκούνης κλείστηκε, πήρε φάουλ. Πήγαινε εκτραχυνθεί λίγο η κατάσταση. Σεϊταρίδης που έχει χώρο. Και βγάζει τον Μικάελσεν. Ο Δανός πολύ ωραία. Ο Κωνσταντίνου με τον Σάντος. Πέρασε ο Κωνσταντίνου και η μπάλα είναι out. Έξυπνα πέρασε τον Σάντος, αλλά δεν πρόλαβε από εκεί πέρα να στρέψει την μπάλα προς την εστία που καιροφυλακτούσε ο Ολτζαντέμπε. Πάντως η ταχύτητα του Κωνσταντίνου αυτή που έχει δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα μέχρι στιγμή στην Πόρτο. Είναι βαριά η άμυνα της, Χρήστο. Ωραία ο Κωνσταντίνου, δεν μπόρεσε ο Καραγκούνης, προσπάθησε όμως και πήρε ο Μικάελσεν. Ο Δανός θα γυρίσει, ο Ολτζαντέμπε ωραία κεφαλιά πάνω στον Σάντος. Εδώ ο Ολτζαντέμπε, ωραιότατη κεφαλιά στο 27. Με τον Παναθηναϊκό που σιγά σιγά σφίγγει τη θηλιά γύρω από το λαιμό της Πόρτο έξω από την περιοχή. Την έχει βάλει 2-3 φορές στα καρέ. Η ομάδα των Δράκων πάντως έχει καταφέρει να γλιτώσει τα χειρότερα σε 2 τουλάχιστον περιπτώσεις. Φάουλ πάνω στο Καραγκούνη από τον Πένα. Ο Καραγκούνης πάντως είναι πολύ εκνευρισμένος και με δεδομένο ότι έχει και την κάρτα, καλό είναι να προσέχει. Το μαρκάρισμα ήταν φάουλ, αλλά μέχρι εκεί δεν δικαιολογεί τα νεύρα του Γιώργου Καραγκούνη. Να πούμε ότι η Πόρτο είναι η πρώτη ομάδα στη φετινή σεζόν που ήρθε χωρίς ούτε έναν οπαδό στην Λεωφόρο, μόνο επίσημους έχει μαζί, από 60 άτομα. Κεφαλιά του Κωνσταντίνου μαζί ο Παύλος Σάντος. Επέστρεψε και τα 800 εισιτήρια που είχε πάρει.
Κυριάκος, αλλά παίρνει ύψος. Φίσας και ο Χένριξεν στα σίγουρα. Μάριο Σίλβα, ο Κλέιτον προσπάθησε, Χένριξεν και πάλι στα πλάγια, δεν θα προλάβει ο Μπασινάς. Τάκλινα το Σιεταρίδη, αλλά και πάλι για τους παίκτες του Μασάδο. Η παλιά με τον Φίσα να διώχνει και τον Μικάλης είναι ακόμα πιο μακριά. Καραγκούνης, εδώ του έβαλε το πόδι κόντρα ο Σίλβα και το σφύριξε ο Πόλ, ήταν πολύ κοντά. Φάση που ξαναβλέπετε. Λίγο πριν το ημίωρο. Ο Καρβάλιο, η πίεση από τον Σόζα που απέφερε καρπούς, ο Λιτζαντέβε. Ο Σαντίνου που γύρισε, θα περάσει, μπερδεύτηκε λίγο, αλλά θα προσπαθήσει και πάλι για να κάνει φάουλ τελικά πάνω στον Κάρλος Παρέδες, τον Παραγουανό. Το Μασάδο και κάμερες πάνω στο Κωνσταντίνο. Την ώρα γίνεται βέβαια στην Πράγα το άλλο μάτς του ομίλου. Η Σπάρτα παίζει με την Ρεάλ. Αυτό το μάτς στις 12 στη Σούπερ Μπάλα. Σε βρέφει λίγο χαμελάκι από την Πράγα για την ομάδα έκπληξη της πρώτης φάσης. Κοντά στην ομάδα φαβορί της διοργάνωσης, η Ρεάλ Μαδρίτης. Η Ρεάλ Μαδρίτης που στις 6 Μαρτίου του 2002 θα συμπληρώσει 100 χρόνια. Το φαβορί του ομίλου, στο οποίο βρίσκεται ο Παναθηναϊκός με την Πόρτο μαζί με τη Σπάρτα. Καραγκούνης θα περάσει και είναι φάουλ. Ο Καρβάλιο νομίζω ότι εδώ δεν θα την γλιτώσει την κάρτα. Εδώ η κάρτα στον Κάρλος Παρέδες, τον Παραγουανό, για το φάουλ. Ο Καρβάλιο με το σώμα παρεμπόδισε τον Καραγκούνη. Το είδε ο Πόλ, ήταν πολύ κοντά και διαπίστωσε και την πρόθεση στη φάση. Κοιτάξτε την όπου πετάει την μπάλα. Αυτό. Ο Πόλ στα 5 μέτρα τη φάση και δίστασε να βγάλει την πρώτη κάρτα της βραδιάς στον Κάρλος Παρέδες. Εδώ πήρε την κεφαλιά. Πιο μακριά ο Κωστίνια, ακόμα πιο μακριά ο Κλέιτον. Χένριξεν, Φίσας, Καραγκούνης, ωραίο το τακουνάκι. Φίσας που θα προσπαθήσει, Κωστίνια. Θα έρθει και ο Σόουζα. Κυριάκος, Σόουζα. Μπροστά από το διαιτητή απολύτως τίποτα όμως και εδώ έχει χέρι. Έχει χέρι τον Καραγκούνη. Το φάουλ. Η μπάλα στα χέρια του Νικοπολίδη από το γέμισμα του Ιμπάρα με στόχο τον Πένα και αρχηγός του Παναθηναϊκού. Θα ψάξει να βρει τον Λιτζαντέβε μακριά από τον Σίλβα. Πίσω που αφήνει να περάσει. Κάτι το οποίο κάνει τον Καπούσο να μην μπορεί πλέον να κυνηγήσει την μπάλα. Βασινάς, δυνατή επέμβαση από τον Ντέκο. Ντέκο που δεν έχει πολύ φανεί. Το βλέπετε εδώ. Και είναι και καλά μπλοκαρισμένοι, Χρήστο, και ο Καπούσο και ο Κλέιτον. Μια Πόρτο που έχει περίπου την προσέγγιση και αυτή στο παιχνίδι με τα δύο αμυντικά χαφ. Βασινάς παλαχάθηκε εδώ, αλλά την κερδίζει και πάλι. Ο Βασινάς που βγάζει μια έξυπνη παλιά για τον Σόουζα. Ο Σόουζα που θα γυρίσει, σηκώσει το κεφάλι τώρα και βρίσκει τον Βασινά. Τους μαρκαρίστηκε, χάθηκε την μπάλα, Κωστίνια. Πήρε και πάλι ο Βασινάς. Θα προσπαθήσει να βγάλει την παλιά τρύπα για τον Μικαέλσεν. Σίλβα.
απένα, πέφτει μόνος του και η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Σεϊταρίδης τώρα. Καραγκούνης. Θα ψάξει τον Ολτζαντέμπε, κεφαλιά από τον Ιμπάρα. Ξανά Ιμπάρα, χαμηλά ο Ντέκο, πήρε ο Καπούσο που έχει έρθει σε κεντρική θέση. Ιμπάρα που έχασε προς στιγμή το κοντρόλ και τελικά αναγκάστηκε να κάνει ένα τάκλινγκ πάνω στο Καραγκούνι μπάλα τώρα. Φίσας. Ο Ολτζαντέμπε. Ντέκο. Παρέδες ωραία. Μάριο Σίλβα. Γεμίζαμε με φάλτσο στα χέρια του Νικοπολίδη. Η Πόρτο που κυκλοφορεί πολύ ωραία την μπάλα, αλλά εκεί μέχρι την περιοχή. Σε αυτά τα 34 λεπτά πάμε για 35. Εκείνη τη στιγμή από το σούτ το χαμηλό του Ντέκο, πριν από ένα τέταρτο περίπου, πανάγκασε τον Νικοπολίδη να πέσει στη γωνία και να προλάβει τα χειρότερα. Ήταν η καλύτερη στιγμή για τους Δράκους. Πάολο Σάντος στο βολέ άφησε να περάσει η μπάλα ο Κυριάκος και αυτή καταλήγει χωρίς άλλα προβλήματα στον Νικοπολίδη. Καραγκούνης δεν σηκώθηκε. Τώρα κάνει την προσποίηση όμως με τον Παρέδες. Μπαλιά που προλαβαίνει ο Κωστίνια πριν γίνει πιο επικίνδυνη η σέντρα του παίκτη του Παναθηναϊκού. Σόουζα. Κωστίνια που κατεβάζει πολύ ωραία. Ντέκο. Ο Ντέκο είδε τον Καπούσο που έχει χώρο, είναι ο Φίσας μπροστά του, αλλά ανεβαίνει για να τον βοηθήσει ο Ιμπάρα. Η μπάλα γίνεται διεκδικήσιμη και ο Νικοπολίδης τελειώνει τη φάση πέφτοντας στα πόδια του Πένα, που ταυτόχρονα έσπρωξε και τον Κυριάκο, γι' αυτό και εκνευρισμός του κεντρικού αμυντικού του Παναθηναϊκού. Εδώ κοιτάξτε, η μπάλα έχει γίνει διεκδικήσιμη, ο Νικοπολίδης την τελειώνει τη φάση και ο Πένα σπρώχνει με το δεξιχέρι τον Κυριάκο. Πήρε την μπάλα ο Καρβάλιο. Ο Κωστίνια όμως στο 1-2 πήγε να κάνει το συμπαίχτη του. Τον εξόντωσε. Φίσας. Καραγκούνης και πάλι Φίσας. Σόουζα. Φάουλ από τον Κωστίνια. Και μάλιστα θα βγει η κάρτα ξανά, το μακάρισμα από πίσω του Κωστίνια και αρκετά. Εδώ κοιτάξτε. Ήπουλο. Δεύτερη κάρτα. Ο Κωστίνια με αυτή την κάρτα το επόμενο παιχνίδι θα το δει. Την τηλεόραση έπνιξε, αναλόγως θα διαλέξει εκείνο το βράδυ στο Πόρκα. Παιχνίδι της Πόρτο εναντίον της Σπάρτα σε 2 εβδομάδες. Η κεφαλιά με στόχο όμως κανέναν, μια και οι παίκτες της Πόρτο έδιωξαν. Τσίπησε πολύ ωραία ο Καπούσο. Κωστίνια με το αριστερό πόδι βγάζει για τον Κλέιτον. Ο Κλέιτον έχει βρει τον πελάτο εκεί με τον Σεϊταρίδη και ένιξαν με καταπληκτικό κοντρόλ. Πήρε ο Ζαντέμπε. Κωνσταντίνου με Αντράντε. Μακριά ο Πάολο Σάντος. Φίσας. Καραγκούνης. Καραγκούνης που θέλει να περάσει. Πολύ απολύτως τίποτα και έχει 100% δίκιο από τη φάση. Είδε ο Καραγκούνης ότι έχανε την μπάλα. Σου λέει κάτσε να πέσουν όπως πάρουν το φάουλ. Μπάλα πίσω στον Σάντος. Τον πρεσάρει ο Μικάλσεν. Κυριάκος πήρε την κεφαλιά και θα κερδίσει και το φάουλ.
Χένριξεν, η απόκρουση από τον Καρβάλιο και τον Ντέκο τώρα. Πένα και θα του κάνει το φάουλο Σόουζα. Και αρκετά τυχερός ο Σόουζα, έτσι όπως έκανε το φάουλ τελικά στον Πένα, που γλίτωσε και την κάρτα. Ντέκο με Κωστίνια. Πλάγιο είναι για τους Πορτογάλους. Καραγκούνης, η παλιά που δεν θα περάσει από τον Αντράντε. Αντράντε πίσω. Μία ο Κυριάκος, Σόουζα. Τον μάρκαρε και τον χτύπησε ο Ντέκο. Ο Καπούσο, το Μικάλης είναι δίπλα του. Το σουτ θα μπλοκάρει ο Νικοπολίδης. Ο Σόουζα είναι πάντα στο έδαφος. Και τώρα πετάει την μπάλα έξω ο Νικοπολίδης για να σταματήσει το παιχνίδι. Αυτό είναι Χρήστο Κράμερ εναντίον Κράμερ. Έχει φάει ο Σόουζα τους Πορτογάλους. Αρκετές κλωτσιές φέτος. Το σουτ του καταλήγει στα χέρια του Νικοπολίδη χωρίς πρόβλημα, αλλά παρόλο θα τα αναβλέπαμε τη φάση την προηγούμενη, αν υπάρχει, με τον Ντέκο που χτύπησε τον Σόουζα. Καπούσο γύρισε την μπάλα στον Παναθηναϊκό. Αυτή είναι η φάση, κοιτάξτε εδώ. Έχει φύγει πια η μπάλα, τον Ντέκο πέφτει με δύναμη και χτυπάει τον Σόουζα. «40 λεπτά συμπληρωμένα στο στάδιο Απόστολος Νικολαίδης. Παναθηναϊκός Πόρτο 0-0. Πένα. Ο Σόουζα ζητάει από τον Απόλλωνα να το επιτρέψει να ξαναβεί. Εδώ. Ο Φίσας, δεν υπάρχει κανείς ελεύθερος για να δοκιμάσει, θα ψάξει. Εκεί είναι η μπάλα. Κωστίνια, Καπούσο, Κυριάκος. Και ξανά Κυριάκος. Και ο Πένα του βάζει δυνατά το πόδι. Υπάρχει μια γενικότερη βεντέτα εκεί μεταξύ Κυριάκου και Πένα. Ξεκινήσει ακόμα πιο πριν από τη φάση ο Πένα έκανε το καθυστερημένο τάκλινγκ που έτσι κι αλλιώς βέβαια δεν μπορούσε να αποφύγει και τον Κυριάκο. Είχε ξεκινήσει αυτή η ιστορία γύρω στο 10 λεπτό. Μια διεκδίκηση στον αέρα. Κωνσταντίνου που πήρε την κεφαλιά, αλλά εκείνο ο Ζορζ Αντράντε έχει δώσει αρκετές λύσεις για την άμυνα της Πόρτα. Κωστίνια αλλάζει κεφαλιά πίσω, ψύχρεμα από τον Σεταρίδη. Δεν ξέρω αν ήξερε ότι ακολουθούσε ο Κλέιτον. Υποθέτουμε πως υποκτεύτηκε. Κωνσταντίνου με τον Ολιζαντέμπε δεν πέρασε μπάλα. Εκεί όμως δεν μπορεί να κάνει καλό υπολογισμό Παρέδες. Ο Ολιζαντέμπε κάνει το σουτ χωρίς καλές προϋποθέσεις στα χέρια. Ώστε να χρειαστεί καν να πέσει ο Σάντος. Αυτός έσκυψε και μάζεψε την μπάλα. Η μπάρα με φάλτσο, αλλά εκεί δεν υπάρχει καμία τύχη για τον Καπούσο. Πήρε την κεφαλιά από Κωνσταντίνου, γύρισε ο Λιζαντέμπε, αλλά πήρε ο Φίσας. Μπάλα για τους Πορτογάλους. Σε τεντωμένο σκηνή η ιστορία, Γιώργο. Χρήστο, συγγνώμη. Μου έλεγε ο Γιώργος Καραγκούνης πριν το παιχνίδι ότι είναι ρουλέτα και όπου καθίσει πίλια. Αυτή η κουβέντα με τον Καραγκούνη και τον Γιάννη Κούμα. Και όντως φαίνεται ότι η ομάδα που θα πετύχει πρώτη γκολ θα πάρει ένα πολύ σοβαρό προβάδισμα. Και ίσως εκεί να τελειώσει και το παιχνίδι. Παλιά λοιπόν του Καπούσο, ο Χένριξεν, ο Πένα,
Πατάει με ένα πολύ ωραίο τακούνι, αλλά ο Κυριάκος είχε καταλάβει. Διεκδίκησε ο Κωνσταντίνου. Παρέδες. Ζορζ Αντράντε. Παλιά είναι δυνατή, ο Χένριξεν απλώς θα επιτηρήσει την όλη κατάσταση και θα αφήσει για την συνέχεια στην Νικοπολίου. Μια δεύτερη φάση των Champions League που έχει σηκώσει τα τελευταία 3 χρόνια μια γενικότερη συζήτηση. Ο Ζε Μπλάτερ πάντως σε επίσημη συνέντευξή του, ο Γκεραντάικ, συγγνώμη, εκτελεστικός διευθυντής της UEFA, σε μια επίσημη συνέντευξή του, ουσιαστικά άφησε να εννοηθεί ότι αυτή η δεύτερη φάση θα είναι παρελθόν. Εδώ ο Λτζαντέμπε. Το σούτ ο Λτζαντέμπε δίπλα από το τέρμα του Πάολο Σάντος, ζητάει κόρνερ, αλλά ο Γκρέιαμ Πολ δίνει out. Στο 44 ο Παναθηναϊκός θα μπορούσε σε αυτή τη φάση με τον εδώ ο Λτζαντέμπε να πάρει κεφάλι στο σκορ. Πλάσαρε, θα το δούμε ακόμα καλύτερα από την κάμερα που βρίσκεται από την άλλη πλευρά. Κοιτάξτε, έβαλε το πόδι δίπλα από το δοκάρι, εξωτερωμένος ο Σάντος, out. Η καλύτερη φάση για τον Παναθηναϊκό. Σόουζα, ο Λτζαντέμπε, Φίσας. Καραγκούνης που άλλαξε για τον Σεϊταρίδη. Καραγκούνης που προσπάθησε, δεν μπόρεσε. Τάκλινγκ πολύ καλό, πολύ δυνατό και σωστό του Μικάελσεν. Ξαναπαίρνει την μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Ο Λτζαντέμπε θα χάσει την μπάλα από τον παίκτη Σπόρτο, τον Παρέδες, και εδώ είναι ο Ντέκο, θα κάνει μια τρίπλα παραπάνω, του την πήρε πανέξυπνα ο Σόουζα. Καραγκούνης. Και 2 λεπτά. Ναι, 2 λεπτά είναι οι καθυστερήσεις. Λογικά με βάση κάποιους τραυματισμούς και κάποιες καθυστερήσεις που είχαν πρώτο μέρος. Πένα θα γυρίσει. Και το φάουλ που παίρνει από τον Πάολο Σόουζα ο Βραζιλιάνος δίνει ανάσα στην Πόρτο. Δεν ακούς, του λέει. Εδώ η μπάλα για τον Παναθηναϊκό πια. Μάριο Σίλβα ζητάει φάουλ. Πάντως, Χρήστο, στα 45 πρώτα αυτά λεπτά, τουλάχιστον η δική μου εκτίμηση είναι ότι δεν είναι σε καλή μέρα ο Εμμανουέλ Λτζαντέμπε. Δεν ξέρω, δεν έχει την κινητικότητα άλλων παιχνιδιών, τη σπιρτάδα, ψυχραιμία. Θα δούμε. Αλλά αρκεί βέβαια μία φάση. Βέβαια. Κάνει τη ζημιά. Είναι το φάουλο Κωνσταντίνου και αυτή θα είναι μάλλον και η τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου. Την προσπάθεια που θα κάνει ο Παναθηναϊκός από το φάουλ που έχει κερδίσει εδώ έξω από την περιοχή, να φέρει την μπάλα μέσα στα καρέ της Πόρτο. Παλιά του Σόουζα, έδιωξε εύκολα μάλιστα η άμυνα με τον Ιμπάρα. Κυριάκος πίσω στον Νικοπολίδη. Και θα αναγκαστεί να παραχωρήσει κόρνερ ουσιαστικά ο Μάριο Σίλβα, μια και ο Καραγκούνης δεν παράτησε τη μάχη. Ο Σίλβα νόμιζε ότι ο Καραγκούνης δεν θα κυνηγήσει την μπάλα μέχρι το τέλος. Το έκανε και όταν ο Σίλβα είδε το κίνδυνο, πέταξε την μπάλα έξω. Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό, το δεύτερο του απόψε, στο δεύτερο πλέον των καθυστερήσεων. Η κεφαλιά που έγινε από τον Κυριάκο, το σούτ από τον Μικάελσεν, προσπάθησε ο Κωνσταντίνου, δεν μπόρεσε. Τέλος. Και εδώ είναι η λήξη του ημιχρόνου. Ένα πρώτο ημίχρονο λοιπόν που είχε στον Παναθηναϊκό, έδωσε στον Παναθηναϊκό την ευκαιρία σε 2 περιπτώσεις με τον Λτζαντέμπε να πετύχει γκολ, δεν το κατάφερε. 0-0 το πρώτο 45 λεπτό. Σε λίγο θα είμαστε μαζί για το δεύτερο μέρος. Δεκεμβρίου στην σύνοδο της UEFA, εκεί όπου θα ανακοινωθεί και ποια εταιρεία θα έχει
τα δικαιώματα για τα επόμενα χρόνια, από το 2003 και μετά, αν θα είναι η team δηλαδή που τα έχει μέχρι τώρα ή κάποια άλλη από τις 4 που έχουν υποβάλει προτάσεις, και ταυτόχρονα το format, το πώς θα γίνεται δηλαδή το Champions League τα επόμενα χρόνια θα ξανασυζητηθεί. Μία από τις σκέψεις είναι να υπάρχουν 4 όμιλοι των 6 ομάδων και οι ομάδες δηλαδή να είναι 24 σύνολο, να μειωθούν από τις 32 που είναι τώρα. Έτσι θα υπάρχουν 10 τουλάχιστον παιχνίδια στους ομίλους, αλλά μία φάση ομίλων και μετά νοκάουτ παιχνίδια. Σε εκείνη την περίπτωση πάντως, όπως όλα δείχνουν, οι ομάδες θα μειωθούν από 32 σε 24 και βέβαια αυτές οι χώρες που έχουν 4 ομάδες τώρα θα έχουν 3 και αυτές που έχουν 2 ευχαριστημένες θα είναι αν μείνουν και με 2, δηλαδή το όνειρο, το περίφημο όνειρο της 3ης θέσης, της 6ης θέσης με τις 3 ομάδες θα μείνει όνειρο και όλα δείχνουν ότι μάλλον θα μείνει όνειρο έτσι κι αλλιώς, όποια απόφαση και να πάρει η UEFA, που μάλλον θα περιορίσει τα αβαντάζ των ομάδων μετά τις 4 πρώτες χώρες, δηλαδή μετά την Ισπανία, τη Γερμανία, την Ιταλία και την Αγγλία. Πρώτη προσπάθεια δεύτερο ημιχρόνου για τους Πορτογάλους, τελειώνει στην επέμβαση του Κυριακού. Ο Ιμπάρα, Κωστίνια. Με το σώμα ο Κυριάκος βγάζει τον Πένα εκτός πορείας, απομακρύνει. Σόουζα. Μένιο, δεν νομίζω ότι υπάρχουν αλλαγές. Υπάρχει όμως μια κίνηση από τον Γιάννη Κυράστα, ο οποίος σήκωσε πριν από δευτερόλεπτα τον Γκόραν Βλάοβιτς. Θεωρώ ότι θα βγει ο Λιτζαντέμπε γιατί, επαναλαμβάνω, δεν είναι σε καλή μέρα. Δεν είναι ο μόνος βέβαια, αλλά κυνηγό θέλει ο Παναθηναϊκός, την μπάλα στα δίχτυα θέλει να στείλει. Έστω και με μισό τρόπο, όπως το εκείνο το γκολ της Μποαβίστα χτες το βράδυ. Παιχνίδι το οποίο είχε απειροελάχιστες φάσεις, έτσι. Και κόλ καθρίστο. Και κόλ καθρίστο. Παιχνίδι το οποίο είχε τις μισές φάσεις από όσο έχουμε δει απόψε, αλλά η Μποαβίστα κατάφερε το απόλυτο να πάρει τους 3 βαθμούς. Ο Πένα κράτησε την μπάλα εντός αγωνιστικού χώρου, όμως όχι, δίνει out ο βοηθός. Και Λιμπερόπουλος. Τον εντύπωση πάντως ότι ο Πένα πρόλαβε την μπάλα, ενώ οι μονομαχίες Κυριάκου και Πένα είναι φοβερές. Η μπάλα ήταν μάτως εντός αγωνιστικού χώρου για τον Βραζιλιάνο. Δεύτερο λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Δεύτερο λεπτό και 3 παίχτες για ζέσταμα πλέον, Χρήστο. Μετά τον Βλάοβιτς και τον Κόλκα σηκώθηκε και ο Νίκος Λιμπερόπουλος. Υποθέτω ότι θα δώσει ένα δεκάλεπτο με ένα τέταρτο σε αυτό το σχήμα. Ναι, και αν κάτι δεν του προκύψει γύρω στο 60 πλέον θα αρχίσει να βγάζει από το μανίκι κάποιους άσους για να δει τι μπορεί να κάνει ο Γιάννης Κυράστας. Από την άλλη δεν βλέπω κινητικότητα από πλευρά Πόρτο, δεν νομίζω ότι έχει σηκωθεί κάποιος. Όχι. Η αλήθεια είναι ότι ούτε ο Μικάλτσεν έχει φανεί. Ακόμη μια κεφαλιά έξυπνα εκεί ο Καρβάλιο. Ο Καρβάλιο και ο Αντράντε, επαναλαμβάνω, έχουν πάει καταπληκτικά απέναντι στο δίδυμο του Κωνσταντίνου και του Ελτζαντέμπε. Ο Κωνσταντίνο τους έχει ταλαιπωρήσει μένα, αλλά τελικά να μην τους έχει γίνει ζημιά. Βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό όμως η παρουσία και του Παρέδες, του Παραγουανού, που από αμυντικός χάφ μεταβάλλεται σε τρίτο κεντρικό αμυντικό όταν χρειάζεται. Εδώ και πάλι ο Καρβάλιο πρώτος μπροστά από τον Ελτζαντέμπε. Χάθηκε, ο Πένα είναι πολύ δυνατός και είναι για τον Παναθηναϊκό η προσπάθεια με τον Σεϊταρίδη. Έδωσε για τον Καραγκούνη και της ακόμη μια κεφαλιά εκεί. Ο Ρικάρντο Καρβάλιο. Κυριάκος. Καρβάλιο και πάλι. Ο Τζαντέβε που θα διεκδικήσει και θα πάρει από τον Καπούσο. Παλιά του Σόουζα δεν βγήκε. Τελείωσε ο παλιός του συμπαίκτης ο Καπούσο. Με τον Φίσα τώρα. Σόουζα. Παλιά του Μικάλσεν. Μακριά από τον Μάριο Σίλβα. Χένριξεν. Σεϊταρίδης ανάμεσα σε 3 θα χάσει την μπάλα από τον Σίλβα. Καθαρά. Θα κερδίσει όμως ο Καραγκούνης. Ο Καραγκούνης έχει κάνει πολλή δουλειά σήμερα. Γεμίσει με το αριστερό. Εκεί θέλει να διεκδικήσει όμως ο Ολτζαντέμπε. Δεν πρέπει να ξαφήνει αυτές τις παλιές. Κωνσταντίνου και πάλι. Σόουζα για τον Ολτζαντέμπε δεν ήταν η καλύτερη έμπνευση στο τακουνάκι. Ο
Κωστίνια βοήθησε, εξουδετερώσε. Ντέκο, αυτός δεν έχει φανεί καθόλου για τους Πορτογάλους. Παλιά χαμηλή από τον Αντράντε πάνω στον Μικάλσεν. Στον Μπασινά. Ο Μικάλσεν τώρα ήταν για τον Σεταρίδη. Και αυτός τον Νικοπολίδη. Στο 50 όλα αυτά. Την ώρα επαναλαμβάνουμε γίνεται το άλλο μάτι στην Πράγα. Παίζει η Σπάρτα με τη Ρεάλ. Όλοι περιμένουν και όλοι εύχονται βέβαια την Ρεάλ να καθαρίσει τον όμιλο γρήγορα. Με νίκες και σε εκείνη την περίπτωση βέβαια αν φύγει νικήτρια απόψε η Ρεάλ από την Πράγα καταλαβαίνει κανείς πόσο σημαντικό είναι για τον Παναθηναϊκό να κάνει το ίδιο εδώ στη Λεωφόρο. Μικάλσεν. Καραγκούνης που θα μπει. Θα γυρίσει, ο Λτζαντέμπε δεν είναι σε καλή θέση. Πρώτος εκεί ήταν ο Ιμπάρα. Φίσας. Η παλιά του Σόουζα στο κενό χώρο για τον Φίσα δυνατή. Καλή σκέψη. Κακή εκτέλεση εδώ από τον Πάολο Σόουζα. Με πέμπτη διαφορετική ομάδα στο Champions League. Έφτασε τη 40 μου φαίνεται ευρωπαϊκές εμφανίσεις. Θα στο επιβεβαιώσω σε μισό λεπτό. Αυτή είναι η 40η ακριβώς. Πρώτη απώλεια ως 19χρονο παιδί με την Μπενφίκα στην πορεία προς τον τελικό του 90 με προπονητή τον Σβέν Όραν Έριξον. Κωνσταντίνου που πέρασε πολύ ωραία και τώρα θα τελειώσει τη φάση μόνος του out. Στο 52 ο Κωνσταντίνου βγήκε στα πλάγια, προτίμησε όταν είδε ότι είχε τον χώρο να πετάξει την μπάλα, να φύγει δυνατά απέναντι από τον Σάντος, σήκωσε το κεφάλι και σούταρε παράλληλα. Η μπάλα έφυγε. Ο Λτζαντέμπε ήταν Χρήστο φάτσα με το τέρμα. Ναι. Αλλά βέβαια είχε την εμπιστοσύνη στα πόδια του Κωνσταντίνου όπως το έκανε με την Σάλκε να προσπαθήσει και να τελειώσει τη φάση. Και βέβαια αν την είχε τελειώσει τη φάση κανείς δεν θα μπορούσε να του πει τίποτα. Συνεπώς 52ο λεπτό. Με τον Μικάλσεν που κρατιέται όρθιος. Κωνσταντίνου τώρα. Έβγαλε την μπάλα πλάγια, ανοίχθηκε ο Καραγκούνης. Μπορεί να βγάλει τη σέντρα όμως. Και θα το κάνει ο Λτζαντέμπε, θα σηκωθεί και το κόρνερ από την κεφαλιά του Κωστίνια που γύρισε και βοήθησε στην άμυνά του γρήγορα. Φάση πάντως που ζεσταίνει σε αυτό το κρύο βράδυ εδώ στη Λεωφόρο την ατμόσφαιρα. Και είναι ο Καραγκούνης που παίρνει φόρα για το τρίτο κόρνερ της βραδιάς, πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο για τους γηπεδούχους. Χαμηλά όμως και άσχημα. Πένα, Κλέιτον, ο Ντέκο με το χέρι, ο Καρβάλιο με το χέρι. Το είδε ο Πολ ακριβώς δίπλα του. Και του το δείχνει. Το δείχνει μάλιστα. Την μάζεψε την μπάλα και την πήρε μαζί. Ναι, αλλά ο τύπος που βάζει χέρι, στην μπάλα εννοώ, ναι, είναι σαν το πορτοφολά, έτσι πρέπει να τιμωρείται. Θεώρησε ας πούμε, δεν το ήθελα, αν και το ήθελε από την κίνηση. Η μπάλα υψώνεται. Διώχνουν και καταλήγει η μπάλα στα χέρια του Σάντος, φωνάζει ο κόσμος, αλλά δεν έχει δίκιο. Η προσπάθεια που έκανε, τον βλέπετε εδώ, να απομακρύνεται πια από την περιοχή. Ο Παρέδες ήταν προσπάθεια απόκρουσης και άσχετα του κατέληξε ως γύρισμα στον goalkeeper. Ο Πένα. Διώχνω και Χένριξεν, θα μπορούσε να γίνει το πρόβλημα εκεί, αλλά ευτυχώς ήταν ο Φίσας κοντά. Καραγκούνης. Και η μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Και ο Χένριξεν δεν είναι σίγουρο σήμερα. Υπό την έννοια ότι η παλιά, μάλλον η εγγύηση παρήκε στα προηγούμενα παιχνίδια, σε όλα τα προηγούμενα παιχνίδια σήμερα, δεν τη βλέπω να πολύ υπάρχει. Και πάλι όμως βέβαια, ακόμα και σε αυτό το επίπεδο ναι, είναι μια εξαιρετική περίπτωση εκεί. Ο Πόρτο μπήκε στο δεύτερο ημίχρονο με σκοπό να κλείσει περισσότερο τις γραμμές της, δηλαδή να μην υπάρχει αυτό το χάσμα που υπήρχε στο πρώτο μέρος μεταξύ των χαφ και των επιθετικών. Και τουλάχιστον αυτή η πρώτη εικόνα των 9 λεπτών, 10 λεπτών δικαιώνει τον Μασάδο. Εδώ ο Κωνσταντίνου προσπάθησε να πάρει την μπάλα, θα γυρίσει, δεν θα μπορέσει. Ο Αντράντε που έχει πάει καταπληκτικά απόψε. Διαφορά για μένα ο κορυφαίος παίκτης της Πόρτο, ο Ζωζ Αντράντε απόψε.
βελτιώνει απόλυτα τον δάσκαλό του, τον Φερνάντο Σάντος. Αναλαμβάνω πριν από 2 χρόνια προέβλεψε ότι θα είναι ο καλύτερος στην επόμενη πενταετία κεντρικός αμυντικός στο πορτογαλικό ποδόσφαιρο. Ο Μικάελσεν τώρα εδώ τι ήθελε να κάνει. Σεταρίδης. Βγήκε δυνατά ο Ντέκο βοηθώντας. Παίρνει την μπάλα όμως με ένα καταπληκτικό τάκλινο Χένριξεν. Ο Μικάελσεν που θέλησε να κάνει το 1-2 με τον συμπατριώτη του. Πρώτος και πάλι ο Αντράντε στην μπάλα. Σόουζα. Στον Κυριάκο και στον Φίσα, ενώ ο Χένριξεν σιγά σιγά επιστρέφει φυσική του θέση. Σόουζα. Νικοπολίδης με την παλιά του βρίσκει τον Κωνσταντίνου. Ο Αντράντε και πάλι αλλίωσε λίγο, αλλά ο Κωνσταντίνου με τον Ολτζαντέμπε. Ο Ολτζαντέμπε για τον Καραγκούνι. Θα σταματήσει, θα γυρίσει, θα σουτάρει. Δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Η μπάλα είναι out. Ήταν πάντως η 13η προσπάθεια του Παναθηναϊκού απέναντι το τέρμα της Πόρτο. Καραγκούνης πήρε το φάουλ, αλλά θα μπορούσε να αφήσει το πλεονέκτημα. Ο Πολ θα ξανασφυρίξει τυπικά, να του φέρει την μπάλα πίσω, ακριβώς στη γραμμή. Δόνο Κωστίνια θα αντιμετωπίσει την ΑΕΚ πριν από 2 χρόνια ως παίκτης της Μονακό. Σε ένα μάτς που η ΑΕΚ είχε γυρίσει στη Φιλαδέλφια από 0-2 πέχνει σε 2-2. Ένοιξε για τον Καραγκούνι. Θα γυρίσει. Θα δώσει τον Κυριάκο, αυτός έχει τον Φίσα δίπλα. Ο Ολτζαντέμπε. Η παλιά είναι ωραία, ο Φίσας κατεβάζει και γίνεται extreme τώρα. Προσπαθήσει να μπει και θα σεντράρει εκεί που ο Ολτζαντέμπε κατεβάζει σε καλή θέση. Το σούτ και είναι δοκάρι στο 57 από το γύρισμα του Φίσα. Κατέβασε ο Ολτζαντέμπε την μπάλα, είχε όλο το τέρμα, σούταρε χαμηλά. Ο Πάολος Σάντος απλώς παρακολουθούσε τη φάση και σίγουρα με πολύ ικανοποίηση την μπάλα να σταματάει στο δοκάρι του. Η καλύτερη στιγμή του Παναθηναϊκού στο 13ο λεπτό της επανάληψης, στο 58 του αγώνα. Ωραία παλιά ο Κωνσταντίνο απέναντι από τον Σάντος, μπλοκάρει ο γκολκίπερ της Πόρτο στην κάθετη πάσα του Πάολο Σόζα και νομίζω ότι τώρα μπορούμε να δούμε το γύρισμα του Φίσα. Κατέβασμα της μπάλας από τον Ολτζαντέμπε με το στήθος. Και εδώ η τύχη γυρίζει την πλάτη στον Παναθηναϊκό. Ολόκληρο τέρμα, βρέσει Χριστό. Καλά το έκανε όμως, δεν νομίζω ότι μπορούσε να κάνει. Όχι, το έκανε καλά βέβαια. Εκεί κατέβασε... που την μπάλα ήταν απλώς για να το δει ο τερματοφύλακας αργότερα στο replay. Το ζήτημα είναι ότι η μπάλα πήγε στο δοκάρι. Ωραίο γύρισμα και του Φίσα που τον είδε. Της Κυράστας. Θα θέλει προσοχή γενικώς, γιατί ο Παναθηναϊκός έχει χάσει τις ευκαιρίες και η Πόρτο μπορεί να γίνει επικίνδυνη όπως εδώ. Η μπάλα περνάει δίπλα από το δοκάρι. Στο 58 ο Κλέιτον θα μπορούσε να παγώσει την Λεωφόρο. Ο Μασάρδο δεν είναι καθόλου ικανοποιημένος. Το ευχάριστο του Παναθηναϊκό είναι ότι αυτή η στιγμή, εδώ κοιτάξτε, περνάει χωρίς η Πόρτο να παραβιάσει την εστία του Παναθηναϊκού. Όλο και περισσότερο η εικόνα του αγώνα είναι τέτοια, ότι ένα γκολ δηλαδή θα κρίνει και την αναμέτρηση και εδώ θα μπορούσε αυτή η ζυγαριά να διπλάστηκε να γύρει υπέρ των φιλοξενουμένων, υπέρ της Πόρτο. Πήρε ο Κωνσταντίνου, κυνήγησε ο Ολτζαντέμπε με καθυστέρηση πάντως, Καρβάλιο πέταξε εκτός αγωνιστικού χώρου και πλέον σχεδόν στο 60 νομίζω ότι μένει αργά ή γρήγορα θα γίνει η πρώτη κίνηση από τον Γιάννη Κυράστη. Καραγκούνης θα γυρίσει. Βασινάς, ο Σεϊταρίδης. Ο Σεϊταρίδης θέλει να κάνει την τρίπλα, δεν του έπιασε όμως, την μπάλα του έκανε το χατήρι. Μικάελσεν. Πατανός γυρίζει,
Κλείνεται και κάνει και το φάουλ στον Ντέκο εδώ. Η Πόρτο που εκεί στις αρχές δεκαετίας του 80 άρχισε σιγά σιγά να σηκώνει κεφάλι, ειδικά από τη χρονιά του 82 που ανέλαβε πρόεδρος ο Ζορζ Νούνο Πίντο ντα Κώστα, τις ισχυρούς άντρες της UEFA. Το 84 έπαιξε τελικό κυπελούχων με προπονητή τον μεγαλύτερο Πορτογάλο τεχνικό σε όλων των εποχών, τον Αρτούρ Ζορζ. Και 3 χρόνια μετά στην Βιέννη, εκείνα τα γκολ, το τακουνάκι, το περίφημο τακουνάκι που είναι στην ιστορία του Μαντζέρ και του Ζουάρι του Βραζιλιάνου, γύρισε το μάτς απέναντι στην Bayern, πήρε το παραλυτριόν. Πρωταγωνιστή το μεγάλο Παόλο Φούτρο. Και συνέχεια προπονητής ανέλαβε εκεί ο Τόμις Λαβίβιτς. Είχε φύγει για τον Παναθηναϊκό. Κακήν κακός. Νύχτασε 100 μέρες. 6 αγωνιστικές. Και μέσα σε 6 μήνες η Πόρτο κατέκτησε και το σούπερ κύπελο Ευρώπης και το διπυρωτικό κύπελο στο Τόκιο, σε ένα χιονισμένο γήπεδο με τα 2 γκολ του Μαντζέρ απέναντι στην Πενιαρόλ. Μπαίνοντας πλέον οριστικά και αμετάκλητα από εκείνη τη χρονιά, από τη μαγική χρονιά του 87, στο κλαμπ των μεγάλων της Ευρώπης. Το ταλέντο περισσεύει, βέβαια, είναι σίγουρο αυτό. Βάλα και τους Βραζιλιάνους που πηγαίνουν έρχονται. Ναι, οι άλλοι παίζουν στην Πορτογαλία ως Πορτογάλοι. Οι Βραζιλιάνοι δεν είναι. Έκρυψαν την μπάλα σε τη φάση με τον Πένα και τον Κλέιτον, όμως όσο χρειαζόταν αλλοιώθηκε η μπάλα για να μην γίνουν πιο δύσκολα τα πράγματα. Καπούσο, διώχνει ο Φίσας, ο Παναθηναϊκός. Τώρα που ξεθάρεψε λίγο η Πόρτο με την ευκαιρία του Κλέιτον, καλό θα ήταν να εκμεταλλευτεί αυτούς τους χώρους που υπάρχουν και είναι περισσότεροι. Όπως τώρα εδώ με τον Σόουζα που γύρισε, έχασε την μπάλα όμως. Ο Κωνσταντίνου γύρισε, πήρε εντελώς παλικαρίσια την μπάλα και υπάρχει το φάουλ που γίνεται στον Σόουζα. Ο Πολ θεωρεί ότι ο Σόουζα πέφτοντας, πιάνοντας την μπάλα, έκανε αυτός πλέον φάουλ, ενώ υπήρχε φάουλ από τον Κωστινία πάνω στον παίκτη του Παναθηναϊκού. Όλα αυτά στο 62. Κυριάκος. Και μάλιστα θα πάρει και το πλάγιο έξυπνα, η μπάλα πάνω στον Καπούσο. Μακριά ο Φίσας. Ζαντέβε. Κάνει μια τρίπλα παραπάνω από όσο χρειαζόταν. Καραγκούνης. Χένριξεν. Σόουζα. Φάουλ το έκανε με αρκετή δύναμη μάλιστα πάνω του ο Κάρλος Παρέδας. Από τον Μπασινά. Θα σηκωθεί ο Κωνσταντίνου, θα πάρει και την κεφαλιά, η μπάλα είναι έξω. Στο 63. Πιθανότατα μένει και ο Γιώνας Κόλκα θα μπορούσε να βοηθήσει αρκετά αυτή τη στιγμή, διεμβολίζοντας την άμυνα της Πόρτο. Άλλωστε δεν έχει δείξει ο Ιμπάρα ότι είναι και κάτι το τρομερό από τα δεξιά. Ναι, δεν είναι. Και βέβαια, αν θα προτιμηθεί λύση Βλάοβιτς, μπαίνοντας να θέλει να αποδείξει πως δικαιούται να ξεκινάει. Ποιος να πρώτο ξεκινάει? Συλλογικό είναι. Ο Παναθηναϊκός στα υπόλοιπα 28 λεπτά καλείται να εκμεταλλευτεί την μαχητικότητα του Κωνσταντίνου απόψε και τον τρόπο με τον οποίο ουσιαστικά τον κλείνουν δύο Πορτογάλοι για να τον περιορίσουν, να κερδίσει αυτόν τον χώρο που δημιουργείται και τον οποίο ο Τζαντέμπε δεν έχει καταφέρει. Είχε έρθει στο παιχνίδι της Κυριακής με τον Άρη στο πρωτάθλημα ο Αλόισιο για να δει τον Παναθηναϊκό. Ο παλιός Σεντερμπάκ, ναι.
Και όπως μας μετέφερε Πορτογάλος συνάδελφος χτες στη συνέντευξη τύπου, επιστρέφοντας στην Πορτογαλία, τους είπε ότι πρόκειται για έναν εξαιρετικό κυνηγό. Γι' αυτό και βλέπουμε συχνά να πηγαίνουν δύο παίκτες κοντά του. Και με την βραδιά που είναι ο Ανδράντη απόψε, έχει περιοριστεί πολύ. Αλλιώς, αν δεν ήταν σε καλή μέρα οι δύο παίκτες της Πόρτο, θα τους δημιουργήσει ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα. Το θέμα είναι δεν έχουν καταληφθεί οι υπόλοιποι του Παναθηναϊκού στην επίθεση. Αυτά τα κενά. Και έτσι όπως κυλάει το παιχνίδι, θα είναι και άσχημο με τον Παναθηναϊκό να μην το καταφέρει. Η παλιά πάντως από τον Ντέκο εδώ είναι για τον Κλέιτον, ο οποίος για να ξεφύγει του Σεταρίδη. Θα το ξαναβρίσκει μπροστά του. Ο Μάριο Σίλβα που βρέθηκε ως εξτρέμ. Η μπάλα σταματάει εκεί. Η μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Κάλυψε με τον Σεϊταρίδη. Αυτός πίσω για τον Νικοπολίδη. Η μπάλα κάπου βρήκε και ο Νικοπολίδης ψύχρεμα καταφέρει να την πετάξει κόρνερ. Η μπάλα βρήκε σε κάποια λακκούβα εκεί στο γήπεδο. Αυτό πατάει τώρα ο Νικοπολίδης. Κάπως μπορεί να γίνει το κακό από το πουθενά. Χένιξε γελάει πάντως. Μακριά από τον Κυριάκο. Ακόμα πιο μακριά τώρα. Ο Λιμπερόπουλος είναι η πρώτη επιλογή του Γιάννη Κυράστα, έχοντας φτάσει στο 67. Μάλιστα, ο Νίκος Λιμπερόπουλος λοιπόν η πρώτη επιλογή του Γιάννη Κυράστα. 25 λεπτά τουλάχιστον ακόμα μπροστά μας αγώνα. Έχω την εντύπωση, Χρήστο. Σόουζα, εδώ η παλιά δεν βγήκε. Έχω λοιπόν την εντύπωση ότι μάλλον θα τον χρησιμοποιήσει στη μεσαία γραμμή. Θα αφήσει δηλαδή και τον Λιζαντέ Μπελές. Ίσως λίγο ακόμα. Ναι, και θα δοκιμάσει με κρυφό κυνηγό. Λες να πάει δηλαδή σε ένα 4-3-1-2 ας πούμε. Ναι. Θα το διαπιστώσουμε σε πολύ λίγο. Αυτά είναι απλά σκέψεις, έτσι. Ναι. Προσπάθησε και δεν μπόρεσε ο Ανδράντης. Είναι η πρώτη φορά που χάνει διεκδικούμενη μπάλα ο Πορτογάλος. Ο Λιζαντέμπε για τον Καραγκούνη. Και ο Καραγκούνης θα πάρει το φάουλ από τον Κωστίνια. Ο Σόουζα με κάποια μέτρα φόρα. Ο Κωνσταντίνου που ετοιμάζεται για να πάρει φόρα για να βρει την μπάλα. Εκεί που θα πάει η παλιά διώχνουν με τον Καπούσο που είχε γυρίσει οι Πορτογάλοι. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Ο Φίσας. Μακριά από τους Πορτογάλους και ο Κυριάκος για τον Νικοπολίδη. Ο Βασινάς που έχει χώρο. Η μπάλα πέρασε. Ο Κωνσταντίνου από τα δεξιά θα γυρίσει και θα πάρει το κόρνερ. Ξεχάστηκε η άμυνα της Πόρτο. Ο βοηθός έδειξε χαρακτηριστικά την κίνηση να συνεχίσει το παιχνίδι. Και νομίζω ότι η αλλαγή τώρα με τον Μικάελσεν να φεύγει, Μένιο. Ναι. Και τον Λιμπερόπουλο, όπως είπες, να περνάει σε έναν ρόλο πίσω από τους δύο κυνηγούς. Θα έρθει δηλαδή λογικά δεξιά ο Καραγκούνης. Αυτό θα γίνει βέβαια. Γιατί θεωρώ ότι, μάλλον κάνοντας τη σκέψη αυτή, θεώρησα ότι ο
ο Κυράσας θέλει να διατηρήσει το δίδυμο πυρός μέχρι τώρα και να πιέσει λίγο προς τα πίσω, να βγάλει μπαλιές που δεν υπήρχαν μέχρι τώρα. Μάλιστα. Ο Παναθηναϊκός πάντως έχει κερδίσει αυτό το τέταρτο του κόρνερ. Κεφαλιά, απόκρουση, ακόμα πιο μακριά από τον Καπούσο. Χένριξεν, Κυριάκος. Ο Καπούσο που σήκωσε το κεφάλι και θα επιχειρήσει την καταμέτωπο επίθεση δίνει για τον Μάριο Σίλβα. Για τον Κλέιτον, Μάριο Σίλβα και πάλι για τον Κλέιτον. Θα τσιμπήσει την μπάλα και αυτή βγαίνει out. Ο Λιμπερόπουλος θα διεκδικήσει την μπάλα. Σόουζα. Κωστίνια μπροστά τον Λιμπερόπουλο. Μπασινάς, Σόουζα. Παραδευτεί και ξανά ο Σόουζα. Θα πάρει μάλιστα 2 κόντρες. Και τώρα ο Νικοπολίδης. Στο 70 όλα αυτά. 0-0 Παναθηναϊκός Πόρτο. Σωστό. Μπάλα για την Πόρτο λοιπόν, με το σφύριγμα του Πολ. Έβαλε το σώμα και παρεμπόδισε τον αντίπαλο να δείξει. Ο Τζαντέβη πάντως έχει τραβηχθεί πιο αριστερά, ό,τι μπορούμε να δούμε. Ναι, έχει τραβηχθεί αριστερά. Κωνσταντίνου με τον Λιμπερόπουλο είναι στην κορυφή. Μερικά μέτρα πιο πίσω. Αν θα περπατήσει αυτό το σχήμα. Στο άλλο παιχνίδι στην Πράγα γίνεται σφαγή. Πάρα πολλά γκολ μέχρι τώρα και από τις δύο πλευρές. Παιχνίδι μπορείτε να δείτε στη Σούπερ Μπάλα στις 12 μαζί και με το άλλο της βραδιάς, εκεί όπου παίζουν οι Κορούνια με την Arsenal στο Ριαθόρ. Juventus Leverkusen οριστικά και μετάκλητα λόγω της ομίχλης την επόμενη Τετάρτη. Απόκρουση. Καραγκούνης κλείστηκε, δεν είχε κάτι το πεμπτό. Παλιά από τον Κλέιτον με φάλτσο. Ο Πένα, ο Κυριάκος σχεδόν τον έχει εξαφανίσει τον Πένα. Πολύ ψηλά, ο Καπούσο θα πάρει την κεφαλιά, ο Καραγκούνης όμως, ο Μπασινάς θα κατεβάσει, θα γίνει κόντρα. Χένριξεν. Μπασινάς και πάλι Χένριξεν. Καραγκούνης, Κυριάκος. Είχε Καρβάλιο από την άμυνα. Άλλαξε με τον Πένα. Καρβάλιο. Πένα. Η μπάλα πάει πλάγια στον Κλέιτον. Το σου του Κλέιτον θα μαζέψει ο Νικοπολίδης στη γωνία στο 73. Και πρέπει να έχει χτυπήσει ο Χέριξεν σε μια σύγκριση του με τον Πένα. Όχι, πρέπει, έχει χτυπήσει. Και είναι πάνω στο έδαφος. Αν βλέπουμε τη φάση, όποτε είναι εύκολο, μπορούσαμε να την αποσαφηνίσουμε. Ναι. Πάνω στο σουτ, Χρήστο, ναι. Προσπάθησε να κάνει σκρίνο. Να, τι βλέπουμε. Στο σουτ λοιπόν έχει γλιστρήσει ο Πένα και πέφτοντας ο Πένα πηγαίνει με τον Κυριάκο. Ο Κυριάκος με τον Πένα συγκρούονται. Ο Πένα πέφτει στο έδαφος και πέφτοντας στο έδαφος μαζεύει τον Χένριξεν. Μία highlight. Χένριξεν πάντως δείχνει να είναι εντάξει. Βγει, θα... Είναι το τυπικό της θέσης. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Αυτή εδώ είναι. Ο Νικοπολίδης να έχει καπακώσει την μπάλα και την συνέχεια με τον Πένα να πέφτει πάνω στον Χένριξεν. Η μπάλα είναι και πάλι για τον Παναθηναϊκό από το γύρισμα που κάνουν οι παίκτες της Πόρτο. Της Πόρτο που θα κάνει και αυτή η αλλαγή.
Μπαλά πέρασε με πολύ ωραία κίνηση ο Ντέκο και θα την τελειώσει τη φάση ο Σόουζα, κλείνοντας τον Ντέκο τη στιγμή που ο Βραζιλιάνος εδώ γινόταν εξαιρετικά επικίνδυνος μετά την πρώτη θαυμάσια κίνησή του. Δεύτερο κόρνερ για την Πόρτο. Με τον Ντέκο. Θα μαζέψει ο Νικοπολίδης. Ξανά Καραμπολά. Μάλιστα. Εδώ. Κόρνερ. Θα βγει ο Νικοπολίδης. Έχει πέσει ένας παίκτης της Πόρτο, ο Παρέδες. Και είναι στο έδαφος. Με αυτά και με αυτά όμως, τελευταίο εξάλεπτο, με αυτές τις διακοπές, μπάλα δεν έχει παιχθεί. Η Πόρτα αυτό που θέλει, να κατέβει δηλαδή ο ρυθμός, να ότι πρέπει, στα εξαφανιστεί ουσιαστικά ο ρυθμός. Είναι ό,τι καλύτερο. Εδώ ο Πολ με... ιδιαίτερο έτσι, χαρακτηριστικό τρόπο. Ενώ ετοιμάζεται ο Σόντερστρομ για την Πόρτο, ο Φρέντρικ Σόντερστρομ, τον βλέπετε, με τον Μασάδο συνομιλεί. Πέτυχε το πρώτο γκολ της Σουηδός, πέτυχε το πρώτο γκολ της Πόρτο στο κύπελο με την Εστρέλα Μαδόρα την περσμένη εβδομάδα. Κωνσταντίνου θα γυρίσει, η μπάλα στρώνεται στο Σόουζα, το σούτ είναι άστοχο. Ξανά με τη φάση με το σούτ του Σόουζα, χωρίς κίνδυνο για την εστία του Παόλο Σάντος. Και είναι η ώρα της αλλαγής. Και νομίζω ότι ο Κλέιτον, δεν ξέρω αν έχει πρόβλημα, κακώς φεύγει πάντως. Και νομίζω ότι ξαφνιάζεται και ο ίδιος βλέποντας το όνομά του στον πίνακα. Δεν ξέρω αν την πρόσεξες μένει ότι την κίνησή του, δεν πίστευε καν, δεν είχε καν κοιτάξει για ποιον σηκώθηκε η ταμπέλα, όταν φαίνεται κάποιος τον ειδοποίησε. Ο Κλέιτον λοιπόν φεύγει και θα περάσει θέση του Φρέντρικ Σόντερστρομ. Όπως θα περάσουν σε μερικά λεπτά και οι δύο παίκτες του Παναθηναϊκού που έκαναν ζέσταμα. Το Φρέντρικ είναι το μικρό του βέβαια, το Σόντερστρομ είναι το επώνυμο, αλλά το Φρέντρικ χωράει στη φανέλα όπως καταλαβαίνεις. Είδε τις συνήθειες των Πορτογάλων για αυτούς. Τώρα, εντάξει, αυτή η αλλαγή. Το Μασάδο κάθε στο μυαλό του σίγουρα για να την κάνει. Ο Παναθηναϊκός πάντως έχει την ευκαιρία να περάσει μπροστά. Η παλιά είναι για τον Κωνσταντίνου. Θα πατήσει, θέλει να γυρίσει, έχασε για λίγο την ισορροπία. Η μπάλα καταλήγει στον Λιζαντέβε. Κωστίνια μακριά. Πάντως αυτό που ζήτησε Χρήστο και Ράσας από τους παίκτες να ευχαριστηθούν το παιχνίδι δεν έχει συμβεί. Δεν το έχουν ευχαριστηθεί ούτε εκείνοι ούτε εμείς. Είναι αρκετά αγχωμένοι. Ωραίο τακούνι και ο Φίσας που θα βγάλει πάνω στα σώματα. Ένα καταπληκτικό τακούνι πάνω από τον Λιμπερόπουλο που ελευθέρωσε τον Φίσα. Καπούσο. Δεν μπόρεσε ο Πένα. Ο Φρέντρικ πιέζει τον Σεταρίδη. Ο Κόλκα και ο Βλάοβιτς. Θα είναι διπλή η επόμενη κίνηση του Παναθηναϊκού. Λογικά θα φύγει λοιπόν ο Λιζαντέβε ως μία αλλαγή. Καραγκούνης είναι ο δεύτερος υποψήφιος για να ακολουθήσει τον ο Λιζαντέβε στον πάγκο. Αλλά πέρασε Πένα. Ο Πένα πατάει. Ντέκο με Σεταρίδη. Νικητής ο Έλληνας παίκτης που είναι και στο έδαφος. Και θα πετάξει την μπάλα έξω ο Μπασινάς. Έτοιμη λοιπόν η αλλαγή. Εδώ είναι ο Σεταρίδης. Ο Σόουζα έχει καταλάβει μάλλον ότι αυτός θα φύγει γιατί έδειξε και την κίνηση προς τον διαιτητή. Άρα
θα είναι ο Σόουζα και ο Τζαντέμπε, οι δύο αλλαγές από φυσιολογικές συνθήκες. Ο Πολ πάντως δεν έχει δώσει σήμα για να γίνουν οι αλλαγές. Και αυτό γιατί δεν είναι έτοιμος ακόμα με την πίνακα ο τέταρτος. Τώρα είναι οι αλλαγές. Λοιπόν, ο ένας είναι ο Σόουζα. Και στη θέση του περνάει ο Κόλκα. Θα πάει αριστερά ο Κόλκα λογικά. Θα γίνει κεντρικός ο Καραγκούνης ή όχι. Θα μείνει ο Μπασινάς μόνος από εκεί. Πώς θα γίνει, πώς το βλέπεις? Για κάτσε να τα δούμε αυτά τώρα. Και λογικά θα πιστοχωρήσει λίγο ο Λιμπερόπουλος για να μπει ο Βλάοβιτς μπροστά. Στη θέση και του ο Τζαντέμπε που ναι. θα βγει. Βγαίνει ο Εμμανουέλ Ολισαντέμπε. Και μπαίνει ο Γκόραν Βλάοβιτς. Όλα αυτά στο 80. Με 10 λεπτά ακόμα στο ρολόι και ένα τρίλεπτο τουλάχιστον της καθυστερήσεις. 13 λεπτά για τον Παναθηναϊκό να πάρει το τρίποντο. Λιμπερόπουλος που έκανε ένα ωραίο κοντρόλ, τον βοήθησε λίγο την μπάλα και βγάζει κάθετα την μπάλα, πρόλαβε ο Καρβάλιο. Ήρθε ο Βασινάς, μακριά, Κυριάκος. Φαλιά και πάλι από τον Καρβάλιο. Φίσας. Θα περάσει ο Καραγκούνης, θα κάνει όμως λίγο περισσότερο ανοιχτό το καντρόλ από όσο θα ήθελε. Και φάουλ. Και φάουλ τελικά. Με τον Παρέδες να κερδίζει και το τελευταίο δευτερόλεπτο πλέον. Παλιά από τον Σάντος. Κυριάκος πρώτος. Ο Βλάοβιτς άφησε να περάσει μπάλα. Ο Αντράντε κέρδισε την κεφαλιά. Και διώχνει ο Σιεταρίδης. Ο Πένα προσπάθησε, ο Ντέκο. Ο Χένριξεν πολύ ωραία. Κατεβάζει καταπληκτικά ο Λιμπερόπουλος και βλέπει τον Βλάοβιτς. Αν ο Κροάτης κατεβάσει την μπάλα και προλάβει να φύγει, ο Παναθηναϊκός έχει τις πιθανότητες καλής αντεπίθεσης, αλλά τώρα κλείστηκε. Πέρασε πάνω ο Κροάτης και θα γυρίσει την μπάλα μακριά. Κεφαλιά πάσα από τον Κόλκα. Πήρε ο Φίσας. Δίπλα τον Καραγκούνης. Παναθηναϊκός που πιέζει. Φτάσαμε στο 83. Παλιά με στόχο τον Κωνσταντίνου που θα γυρίσει. Λιμπερόπουλος για τον Βλάοβιτς. Βλάοβιτς, Λιμπερόπουλος. Βλάοβιτς και πάλι. Θα να περάσει μες στην περιοχή. Παίζεται Λεοπόλ. Όλα καθαρά. Το πιο πιθανό είναι ότι έχει δίκιο. Ακριβώς. Έχει απόλυτο δίκιο. Βασινάς, Σεϊταρίδης. Καραγκούνης. Φίσας. Βαριά του Φίσα δεν πέρασε, αλλά τώρα μπορεί να κάνει και δεύτερη σέντρα και αυτή πάνω στα σώματα. Παπούσο με τον Καραγκούνη που κάπως πρέπει να το σταματήσει εκεί και το καταφέρει με ένα πολύ ωραίο τάκλι. Σεταρίδης. Βαριά του Σεταρίδη για τον Κωνσταντίνου που θα πάρει την κεφαλιά. Λιμπερόπουλος. Το σου του Κωνσταντίνου ψηλά. Μέχρι τώρα τα έχουμε δει όλα, Χρήστο. 4 νίκες του Παναθηναϊκού, 2 ήττες, ισοπαλία δεν έχουμε δει. Στατιστικά λες ότι έρχεται. Αυτό δείχνει και ο χρόνος και ο τρόπος. Η Πόρτο που από τις επισκέψεις της στην Ελλάδα ένα μόνο αποτέλεσμα έχει να θυμάται. Καλό, εκείνο το 0-0 με τον Παναθηναϊκό το 95, αλλά τότε εκείνο το μάτι του Παναθηναϊκού ήταν σαν νίκη. Σε άλλες επισκέψεις της συνετρίβει από την ΑΕΚ με τα 3 γκολ του Μπάγερν το 78 και έχει και 3 συνεχόμενες χρονιές ήττες με 1 γκολ από τον Ολυμπιακό. Και ο Παναθηναϊκός την είχε κερδίσει εκείνη τη χρονιά, το 95 με τον γκολ του Μάρκου στον Τασάντας.
Ο κόσμος ζητάει το 1 γκολ από τον Παναθηναϊκό. Αυτό δεν έρχεται, πάντως υπάρχουν ακόμα 5 λεπτά τουλάχιστον συν τις καθυστερήσεις. Κύριο Χένριξεν. Παναθηναϊκός πιέζει τώρα. Βλάοβιτς. Κροάτης που θα δοκιμάσει κατά μέτωπο να αλλάζει με τον Λιμπερόπουλο, αλλά έχει οργανωθεί η άμυνα της Πόρτο πλέον. Καραγκούνης. Φίσας. Κόλκα. Φιλανδός πέρασε και η μπάλα είναι με τον Παναθηναϊκό. Έχει δώσει κόρνερ, δεν έχει δώσει. Κόρνερ είναι. Είναι το 5ο. Με τον Ιώνας Κόλκα. Εκτελεί ο Φιλανδός χαμηλά και άσχημα. Βασινάς, Καραγκούνης. Ζητάει από την άλλη πλευρά και παίρνει κεφαλαίο Κυριάκος. Λιμπερόπουλος πολύ ωραία. Και φάουλ που κερδίζει ο Σεταρίδης. Κάρτα. Στον Πένα. Και μάλιστα του δείξε χαρακτηριστικά ο Πόλο ότι το έκανε 1-2. Ναι, αυτό ακριβώς. Του έδωσε λοιπόν την κάρτα στο 86 και είναι σε εξαιρετική θέση να ετοιμάζει και άλλη αλλαγή. Το Ρικάρντο Σίλβα. Η Πόρτο εκτελεί ο Βασινάς, αλλά παίρνει ύψος και είναι κόρνερ. Το 6ο. Ο Παναθηναϊκός έβαλε την Πόρτο στα καρέ, αλλά αυτή η πίεση προς το παρόν δεν έχει αποφέρει καρπούς. Καραγκούνης. Θα βγει και θα διώξει ο Σάντος. Πένα που έβγαλε πολύ ωραία για τον Καπούσο. Ο Παρέδες φωνάζει στους συμπαίκτες του να τραβηχθούν και να φύγουν από την αμυνά τους. Ο Παναθηναϊκός θα κλείσει με τον Καραγκούνη και θα πάρει, αλλά δίνει φάουλ ο Πολ. Αλλαγή. Λοιπόν, είναι ο Πένα αυτός που θα φύγει και μάλιστα τον είδε ότι είναι και εκνευρισμένος ο Μασάδο και τον βγάζει. Αλλά δεν θέλει να δει ο Πένα. Και περνάει στο παιχνίδι ο άλλος Σίλβα, ο Ρικάρδο. Και ο Μάριο όπως το είπε, ο Σίλβα είναι πάρα πολύ κοινό στην Πορτογαλία. Μπαλά είναι για τον Παναθηναϊκό, ο Φίσας για τον Χένριξεν. Γύρισε ωραία ο Καραγκούνης. Πήρε το πλάι ο Κόλκα. Χρόνος υπάρχει ακόμα βάζω για τον Παναθηναϊκό. Ο Καραγκούνης έκανε εδώ κακό κοντρόλ. Προσπαθήσει να γυρίσει ο Καπούσο. Πολύ ωραία πήρε ο Καραγκούνης. Η παλιά του, αν και κάπου βρίσκει τελικά το Λιμπερόπουλο. Θα πάρει το φάουλ από τον Φρέντρικ, αφήνει το πλεονέκτημα ο Πολ. Βλάοβιτς. Ο Κροάτης ξεκινάει μια κούρσα. Ο Βλάοβιτς που θα περάσει για το Λιμπερόπουλο, αυτός θα κλειστεί και θα ανοίξει για τον Σεϊταρίδη. Ο Σεϊταρίδης δοκιμάζει και ένα σούτ, αλλά κάπου βρίσκει και καταλήγει στα χέρια του Πάολο Σάντος. Καλή επιλογή του Σεϊταρίδη. Στο 88. Ένα λεπτό ακόμα στο ρολόι μέχρι τα 90. Και ένα τρίλεπτο το γεμάτο, το σίγουρο των καθυστερήσεων από όλες τις αλλαγές. Και να βάλουμε και οτιδήποτε άλλο μέσα. Αν είναι κανένα τετράλεπτο. 5 τουλάχιστον ακόμα για να σώσει την παρτίδα ο Παναθηναϊκός. Βασινάς, Φίσας. Κόλκα. Καραγκούνης. Μπόρεσε ο Παρέδες και έκοψε με εντυπωσιακό τρόπο. Εδώ θα πάρει φάουλ η Πόρτο και βαθιά ανάσα ταυτόχρονα.
Καθυστερεί όσο μπορεί ο Μουμπάρα. Το κάνει το φαουλ τώρα. Κυριάκος είναι μια ακόμη φορά και επιθετικός. Καραγκούνης, μακριά ο Φίσας. Μπάλα δεν πέρασε και από τον Λιμπερόπουλο. Γίνεται και επικίνδυνη η φάση με την πάσα που βγαίνει για τον Καπούσο. Καπούσο θα γυρίσει. Το σου του Μάριο Σίλβα, μακριά ο Χένριξεν. Πήρε ο Κωνσταντίνου. Καραγκούνης, μπάλα έφυγε πλάγια. 4 λεπτά οι καθυστερήσεις. Όπως σήκωσε ο βοηθός. Πήρε ο Βλάοβιτς, θα κυνηγήσει ο Κωνσταντίνου. Μπάλα είναι. Εκεί υπάρχει φάουλ στο Καραγκούνι. Θα φύγει ο Κωστίνια για να περάσει ο Ρούμπεν Ζούνιορ στη θέση του. Ενώ πλέον περπατάμε στο πρώτο των καθυστερήσεων. Εδώ ο Κωστίνια, πολύ αργές κινήσεις, το λογικό. Ο Μπασινάς για να στείλει την μπάλα προς την περιοχή. Θα σηκωθούν όλοι και η μπάλα είναι out από την κεφαλιά του Κωνσταντίνου. Πόρτο πλέον κρατάει σφιχτά αυτό το 0-0 που της δίνει, αν παραμείνει βέβαια, ένα αβαντάζ απέναντι στον Παναθηναϊκό. Queríamos pedir Bala a no los Sotaridi. adeptos da equipa de Porto dedicarem os lugares delas por mais 10 minutos depois do fim da partida. Obrigado. Φίσας. Παλιά για τον Κόλκα που θα γυρίσει. Είναι και γρήγορος ο Φιλανδός. Θέλει να μπει, ανοίγει και θα πάρει κόρνερ. Ή out είναι, out είναι. Υπάρχει και μια ένταση εκεί. Εντάξει, Καρβάλιο, Ιμπάρα και Κόλκα. Άνοιξε πολύ την μπάλα ο Φιλανδός. Φυσικά δεν την πρόλαβε στη συνέχεια. Συμπληρώθηκαν τα 2 των καθυστερήσεων, τα 4 που έχει σημειώσει και θα έχουμε κίτρινη στον Σάντος για καθυστέρηση, που σημαίνει ότι κάποια δευτερόλεπτα θα προσθέσει και στο ρολόι ο Γκρέιαν Πολ. Εδώ ο Παναθηναϊκός και πάλι. Παλιά από τον Μπασινά. Διεκδικεί ο Κωνσταντίνου. Η μπάλα καταλήγει κόρνερ τελικά μετά την παρέμβαση προκειμένου να γλιτώσει τα χειρότερα εδώ του Μάριο Σίλβα. Αυτό είναι το 7ο κόρνερ του Παναθηναϊκού. Στο 3ο των καθυστερήσεων πλέον. Μπασινάς. Θα σηκωθούν όλοι, η κεφαλιά out. Είναι κόρνερ και αυτή. Η κεφαλιά από τον Λιμπερόπουλο είναι κόρνερ. Έχει δείξει ο Πολ αμέσως ότι την κεφαλιά την πήρε στη διεκδίκηση ο Αντράντε. Ίσως αυτή είναι η τελευταία ευκαιρία του Παναθηναϊκού. Είναι και ο Κυριάκος μπροστά. Καραγκούνης. Η απόκρουση. Ο Κόλκα που προλαβαίνει. Όχι, είναι πλάγιο η μπάλα. Τώρα εκτελεί το γέρισμα από το Φίσα όπως. Φίσας. Η σέντρα από τον Καραγκούνη. Η κεφαλιά από τον Κωνσταντίνου στα χέρια του Πάολο Σάντος. Ενώ συμπληρώθηκαν τα 4 των καθυστερήσεων. Ο Πολ σφυρίζει τώρα. 0-0. Ο Παναθηναϊκός δεν κερδίζει, όπως είχε συμβεί στα 4 προηγούμενα εντός έδρας παιχνίδια του. Μένει στο 0-0 με την Πόρτο. Στο πρώτο παιχνίδι του της δεύτερης φάσης των ομίλων. Υπάρχουν άλλα 5 στην συνέχεια. Το άλλο παιχνίδι της βραδιάς, Σπάρτα Ρεάλ, θα το παρακολουθήσετε αργότερα, Σούπερ Μπάλα.
Έμεινε λοιπόν το 0-0 και ο Παναθηναϊκός είχε την καθολική υπεροχή, είχε και τις ευκαιρίες και το δοκάρι κυρίως του Ολιτζαντέμπε που θα μπορούσε να καθορίσει το αποτέλεσμα. Επιστροφή για λίγο στα στούντιο του Μέγκα και μετά θα είμαστε και πάλι εδώ για το τέλος αυτής της μετάδοσής μας. Τώρα καλησπέρα Μένιο. Καλησπέρα σας. Γιάννης Θιακός με τον Άγγελο Μπασινά. Αμέσως ο λόγος στον Γιάννη για να αφήσουμε και τον Άγγελο να φύγει. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Καλησπέρα και τον Άγγελο Μπασινά. Πολύ γρήγορα. Γιάννη, αν θέλεις το μικρόφωνο σου λίγο πιο κοντά στο στόμα σου. Ναι, Παύλο. Λοιπόν, τα νούμερα καμιά φορά δεν λένε την αλήθεια και το λέω αυτό γιατί έχω μπροστά μου τα στατιστικά. Τα βλέπαμε τώρα μαζί με τον Άγγελο. 20 ευκαιρίες τελικές ο Παναθηναϊκός, τελείωσε 20 επιθετικές προσπάθειες, αλλά δεν κατάφερε να βάλει ούτε μισό τέρμα. Υπάρχει απογοήτευση τώρα ή όχι? Απογοήτευση υπάρχει προς το αποτέλεσμα. Και πέρα συνεχίσουμε και πιο κοντά το μικρόφωνο, Γιάννη. Ήταν ο Παναθηναϊκός καλός, πήγε το παιχνίδι όπως το ήθελε, του έλειψε μόνο τον γκολ. Αν δεν έχει τύχει πολλά παιχνίδια, δεν πρέπει να αποδείξει κάτι θετικό. Σήμερα το παιχνίδι με την Πόρτο, αν είπαμε στο όλο ότι τύχει. Γιάννη Θιακέ. Γιάννη Θιακέ, Ναι, Παύλο. χίλια συγγνώμη, υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα στον ήχο. Δεν φταίει το γεγονός ότι δεν το πλησιάζουμε στο στόμα. Να δώσε μας λίγα δευτερόλεπτα και πάμε σε ένα πρώτο σύντομο σχόλιο. Μια πρώτη σύντομη εντύπωση από το Μένιο Σακελαρόπουλο που έζησε το παιχνίδι από την γραμμή του πλαγίου out. Περισσότερο κλίμα θα σας μεταδώσω, Σωστό. Παύλο. Ναι. Απογοήτευση υπάρχει στο Παναθηναϊκό, διότι θεωρούσαν ότι έτσι όπως πήγε το παιχνίδι θα μπορούσαν πολύ εύκολα να το κερδίσουν. Μάλιστα, αυτές είναι ουσιαστικά και οι δηλώσεις του Γιάννη Κεράστα, ότι δηλαδή μπορούσε αυτό το παιχνίδι να γράψει νίκη για τον Παναθηναϊκό και βεβαίως 3 βαθμούς. Ωστόσο, η ιστορία, όπως είπες και εσύ, έγραψε, δεν ξεγράφει. Μου θύμισε σε κάποιο σημείο τον αγώνα του Παναθηναϊκού με την Πόρτο την 1η Νοεμβρίου του 1995, τότε που ξανά παίξαν στο Ολυμπιακό στάδιο βέβαια. Η διαφορά είναι ότι τότε ο Παναθηναϊκός δεν είχε καμία ευκαιρία και δεν πίεσε την Πόρτο. Σήμερα θα μπορούσε να στείλει την παραστατήθεια, ειδικά στην περίπτωση του Εμμάνουελ Ολιτζαντέμπε, που με ένα ολόκληρο τέρμα μπροστά του σημάδεψε, σε εισαγωγικά βέβαια, το δοκάρι. Έτσι η ιστορία έγραψε λοιπόν 0-0. Απογοήτευση ως προς το αποτέλεσμα, όπως ακούσαμε και λίγο πριν τον Άγγελο Μπασινά, φευγαλέα. Ωστόσο η ζωή συνεχίζεται, τα μάτια συνεχίζονται και περιμένουμε τα επόμενα παιχνίδια. Για να πάμε πάλι στο Γιάννη Θιακό και τον Άγγελο Μπασινά, μια που το είπε και ο Μένιος, και να τους ακούσουμε αυτή τη φορά. Γιάννη. Λοιπόν, αποκαταστάθηκε το πρόβλημα που είχαμε εδώ και να συνεχίσουμε γρήγορα. Έλεγα ότι έβλεπα με τον Άγγελο τα νούμερα. Προηγουμένως τα στατιστικά, 20 τελικές προσπάθειες και κανένα γκολ για τον Παναθηναϊκό. Έτσι είναι η μπάλα. Αν δεν έχει τύχει σε αυτά τα παιχνίδια, όσες και προσπάθειες να κάνεις, δεν πετυχαίνεις κάτι θετικό. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι το ποδόσφαιρο, αυτή είναι η μορφή του ποδοσφαίρου και μπορεί σε κάποιο άλλο παιχνίδι να κάνουμε μια ευκαιρία και να πάρουμε ένα παιχνίδι. Με δεδομένο ότι αν υποθέσουμε ότι το φαβορί σε αυτόν τον όμιλο είναι η Ρεάλ και εσείς με την Πόρτο και τη Σπάρτα ίσως θα διεκδικήσετε δεύτερη θέση. Πώς είδε σήμερα τους Πορτογάλους? Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Βέβαια ήταν ένα πρώτο παιχνίδι στο ξεκίνημα της δεύτερης φάσης του Champions League. Οπότε περιμένουμε να κοιτάξουμε και τα υπόλοιπα αποτελέσματα για να δούμε ποιος θα προσπαθήσει για τη δεύτερη θέση που είναι τόσο σημαντική και για μας αλλά όσο και για τους άλλους. Πρέπει να θεωρηθεί αποτυχία το απόψινο αποτέλεσμα, με δεδομένο ότι και άλλες μεγάλες ομάδες, χθες ας πούμε, η Bayern με την Manchester ξεκίνησαν με ισοπαλία. Δηλαδή πρέπει πάντα ο Παναθηναϊκός να κάνει το απόλυτο, ίσως δεν πρέπει να του ρίξει την ψυχολογία αυτό. Όχι, απλώς τώρα πρέπει να κάνεις, πιστεύω, ένα θετικό αποτέλεσμα εκτός έδρας για να μπεις πάλι τους χαμένους πόντους που έχασες εδώ, να τους πάρεις κάπου αλλού. Αλλά ούτως ή άλλως δεν νομίζω να απογοητευτούμε με το πρώτο παιχνίδι. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση γιατί έχουμε δείξει ότι όλα τα παιχνίδια τα βλέπουμε με διαφορετικό μάτι και κάθε παιχνίδι ξεχωριστό. Οπότε το υπόλοιπα παιχνίδια τα δούμε με ξεχωριστό μάτι, να προσπαθήσουμε να πάρουμε τους πόντους όπως είπα και πριν, κάπου αλλού και που χάσαμε μέσα στη Λεωφόρο. Επόμενος σταθμός για σας, Μπερναμπέο, Ρεάλ. Εκεί τι πρέπει να περιμένουμε? Πάμε να παίξουμε ελεύθερα όπως παίζουμε σε όλα τα παιχνίδια και ό,τι βγει. Να πούμε κάτι, χάσουμε, κερδίσουμε, δεν μπορούμε να το πούμε. Θα το δούμε μέσα στο παιχνίδι, μέσα στο γήπεδο. Πάντως χωρίς άγχος όπως ζητάει πάντα ο Γιάννης Κυράστας σε τέτοια παιχνίδια, έτσι. Εδώ που έχουμε φτάσει δεν νομίζω να υπάρχει άγχος. Προσπάθησε όλα τα παιχνίδια να πάρει τη νίκη και ό,τι σου βγει. Πρέπει να έχει και τύχη σε αυτά τα παιχνίδια όπως είπα και πριν. Κάτι τελευταίο για τον κόσμο, ο οποίος μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο χειροκροτούσε, φώναζε, ενθάρρυνε, ζητούσε ένα γκολ από εσάς. Η φετινή παρουσία του κόσμου, το έχω πει και από την αρχή, ότι είναι πολύ σημαντική από την αρχή και μας βοήθησε πάρα πολύ. Έτσι μας βοήθησε και σήμερα, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους θέλουμε πάντα κοντά μας, είτε είναι Champions League είτε είναι πρωτάθλημα, για να καταφέρουμε τους στόχους που έχουμε βάλει από την αρχή. Ευχαριστούμε. Να ευχαριστούμε τον Άγγελο Μπασινά. Παύλο, λόγος και πάλι σε σένα.
Ευχαριστώ Γιάννη και εσένα και τον Άγγελο. Πάμε κυρίες και κύριοι στο σημείο αυτό να δούμε τι δήλωσε πριν από λίγο, δηλαδή αμέσως μετά την λήξη του αγώνα στον Μένιο Σακελαρόπουλο, ο Γιάννης Κυράστας. Και μόλις γυρίσουμε, μόλις ακούσουμε τη δήλωση του προπονητή του Παναθηναϊκού, θα έχουμε ένα πιο αναλυτικό σχόλιο και από τον Βαγγέλη Βλάχο που βρίσκεται στο στούντιο και από τον Μένιο Σακελαρόπουλο. Πίκρα ή όχι? Ικανοποίηση από την απόδοση της ομάδας, ικανοποίηση από τη δημιουργία πάρα πολλών ευκαιριών σε ένα δεύτερο γύρο Champions League που οι ευκαιρίες συνήθως για τις ομάδες δεν είναι πάρα πολλές. Πίκρα για το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι όπως εξελίχθη το παιχνίδι, θα μπορούσαμε να είχαμε κερδίσει με 1, με 2 και με 3 γκολ διαφορά ακόμα. Δυστυχώς δεν μπορέσαμε να κερδίσουμε. Θα προσπαθήσουμε τους πόντους τους οποίους κατά την άποψή μου δεν πήρατε. Αδίκως χάσαμε, όχι δεν πήραμε. Μάλλον δεν ήθελε η τύχη σήμερα τον Παναθηναϊκό. Να τους πάρουμε σε κάποια παιχνίδια εκτός έδρας και γιατί το έχει μες στον πόρτο. Βεβαίως το ταμπλό θα γράψει βαθμό για τον Παναθηναϊκό. Μάζατε και συγκερόγες. Κοιτάξτε να δείτε, ξέραμε ότι ένα τέτοιο παιχνίδι, το πρώτο του δευτέρου γύρου, μπορεί να έχει άγχος και οτιδήποτε που μπορεί να είναι ανασταλτικός παράγων για την απόδοση της ομάδας. Δυστυχώς, ευτυχώς μάλλον για μας, δεν υπήρχε άγχος. Από την αρχή κυνηγήσαμε το παιχνίδι, κυνηγήσαμε το αποτέλεσμα, κάναμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Ίσως μπορώ να πω ότι αυτό το παιχνίδι είχε τις ίδιες ευκαιρίες με τη Μαγιόρκα που είχαμε παίξει εδώ πέρα. Όπως και τότε είχαμε κάνει πολλές ευκαιρίες, αλλά είχαμε κάνει και 2 γκολ. Σήμερα δεν μπορούσαμε να κάνουμε τουλάχιστον μία από τις τόσες πολλές ευκαιρίες, να τις κάνουμε γκολ, να πάρουμε τους 3 πόντους. Η ουσία είναι ότι η ομάδα εμφανίστηκε πανέτοιμη για αυτό το δεύτερο γύρο. Με τέτοια απόδοση είμαι αισιόδοξος ότι μπορούμε εκτός έδρας να αναπληρώσουμε τους αδικοχαμένους σημερινούς πόντους, γιατί η ομάδα αυτή έχει δυνατότητες. Τα όνειρα πάνε και στη Μαδρίτη. Τα όνειρα γενικά πάνε τώρα παντού. Ναι, το ειδικεύμα επικίνδυνο το επόμενο παιχνίδι. Όσο οξύμορο και να είναι και όσο η Real είναι πάρα πολύ μεγάλη ομάδα, εμείς οφείλουμε να πάμε αυτό το παιχνίδι και να το παλέψουμε, αν μπορέσουμε να πάρουμε κάτι από εκεί. Αυτά είπε ο Γιάννης Κυράστας στον Μένιο Σακελαρόπουλο, τον οποίο έχουμε και πάλι στην τηλεοπτική μας γραμμή με το γήπεδο της Λεωφόρου. Δίπλα του Αντώνης Νικοπολίδης. Μένιο. Αντώνη, συναισθήματα για το 0-0. Νομίζω ότι είμαστε καλά. Παίξαμε αρκετά καλό παιχνίδι, πιστεύω. Προσπαθήσαμε, πιέσαμε τον αντίπαλό μας με καλή ομάδα. Είχαμε μια καλή παρουσία και μόνο που δεν ήρθε το γκολ, αυτή είναι η ουσία. Μείναμε στο 0-0 και συνεχίζουμε αυτή τη σειρά των αγώνων που έχουμε να κάνουμε. Ενώ όμως σας απογοητεύει το γεγονός ότι θα μπορούσατε κάλλιστα να πάρετε αυτούς τους 3 βαθμούς, αλλά πήρατε μόλις 1. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Υπάρχουν αγώνες που προσπαθείς πάρα πολύ, όπως ο σημερινός, κάνεις ευκαιρίες, δεν μπορείς να σκοράρεις. Και υπάρχουν κάποια άλλα παιχνίδια που μπορεί να κάνεις και μια ευκαιρία να βάλεις ένα γκολ και να αλλάξεις όλο το παιχνίδι. Σήμερα δεν είχαμε τύχει λίγο με το νέος μας. Ίσως ένα γκολ στο πρώτο μήχρονο θα άλλαζε και τη ροή του παιχνιδιού. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα με πάρα πολύ καλό pressing. Μας πίεσε συνεχόμενα, δεν μας άφησε να κάνουμε το παιχνίδι μας. Αναγκαστήκαμε και εμείς να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο του παιχνιδιού μας σε μερικά σημεία. Ίσως αν έρχονταν τον γκολ θα άλλαζε όλο το παιχνίδι. Αλλά όσο δεν έρχονταν τον γκολ, εμείς προσπαθούσαμε, πιέζαμε και νομίζω ότι η παρουσία και η προσπάθεια των συμπαικτών μου νομίζω ήταν πάρα πολύ καλή σήμερα και πιστεύω ότι κάναμε ένα καλό παιχνίδι. Ναι, Παύλο. Μένιο, να κρατήσουμε τον Αντώνη στην συντροφιά μας, να τον κρατήσουμε δίπλα σου. Να ζητήσω από τον Βαγγέλη Βλάχο ένα διπλό σχόλιο. Αδικοχαμένους χαρακτήρισε ο Γιάννης Κυράστας αυτούς τους βαθμούς μιλώντας στον Μένιο Σακελαρόπουλο. Ναι, πρώτον και δεύτερον, έγινε παραλληλισμό σε σχέση με τον αγώνα με τη Μαγιόρκα, με αναφορά και στις πολλές ευκαιρίες. Θεωρώ λοιπόν ότι ο Παναθηναϊκός, ξεκινήσω από αυτό το δεύτερο, ο Παναθηναϊκός χρησιμοποίησε την ίδια τακτική, τη συντηρητική τακτική που χρησιμοποίησε σε όλους τους αγώνες, στους εντός έδρας αγώνες που έδωσε στην πρώτη φάση του Champions League. Βέβαια δεν εκβίασε κανένα αποτέλεσμα σε καμία περίπτωση και δεν ρίσκαρε σε καμία περίπτωση, για να είμαστε ειλικρινείς. Οι φάσεις όμως πραγματικά του βγήκανε. Αλλά στάθηκε άτυχο στο γεγονός ότι στις φάσεις αυτές βρέθηκε ένας παίκτης ο οποίος κυμάνθηκε σε μέτρια επίπεδα, ο Λισαντέμπε, και χάθηκαν 3 υπερπολίτιμοι βαθμοί. Δεν βρέθηκε στη μέρα του δηλαδή. Ακριβώς. Αλλά εγώ θα συμφωνήσω με αυτό που είπε ο Γιάννης ο Κυράστας, ότι δεν χάθηκε τίποτα. Το βαθμός είναι βαθμός. Έπαιζε με μια ομάδα
που ίσως υπερεκτιμήθηκε, αλλά ίσως είναι μια ομάδα που πρέπει να την υπολογίζεις πάντοτε. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου η Πόρτο αυτή. Καθόλου. Καθόλου. Περίμενα πιο πολλά από τα λεγόμενα του Πάολο Σόζα, από αυτά που άκουσα από τον προπονητή της ΑΕΚ κλπ. Είχα την εικόνα που είχα από την Πόρτο άλλων ετών που στην κυριολεξία όταν έπαιζε καλά χάνονταν η μπάλα. Ίσως όμως δεν επέτρεψε και το παιχνίδι του Παναθηναϊκού να φανεί η σημερινή Πόρτο. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός μπορεί από κάποιο άλλο παιχνίδι να κερδίσει αυτούς τους χαμένους πόντους και να πετύχει το στόχο του που δεν είναι άλλος από να περάσει την επόμενη φάση του Champions League. Με αυτό θέλω να κλείσω, Παύλο, και με τον Αντώνη Νικοπολίτη για να τον απελευθερώσουμε βεβαίως. Με την ίδια ερώτηση δηλαδή. Ο Γιάννης Κεράστας είπε ότι μπορείτε να πάρετε κάπου αλλού τους βαθμούς αυτούς και να καλύψετε το έδαφος. Συμφωνείς? Φυσικά. Κάθε αγώνας που έρχεται με οποιαδήποτε ομάδα είναι διαφορετικός. Ήδη έχουμε βαφτίσει ίσως φαβορί του ομίλου τη Real από την αρχή. Εμείς ξέρουμε ότι θα παίξουμε, είμαστε τρεις ομάδες που παίζουμε για μία θέση και νομίζω ότι όλα θα κρυφθούν στα μεταξύ μας παιχνίδια. Και το πρώτο μεταξύ σας είναι την μεθεπόμενη εβδομάδα στην Μαδρίτη, στον Μπερναμπέου με την Real. Εκεί με τι σκέψεις πάτε? Εγώ να σου πω την αλήθεια, το μόνο που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή είναι το παιχνίδι του Ηρακλή. Μόνο αυτό έχω στο μυαλό μου από τη στιγμή που έχω φύγει από το ποδήλατο της ομάδας. Σκέφτομαι μόνο αυτό το παιχνίδι και δεν μπορώ να πάω τόσο μακριά. Αντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Παύλο. Ναι, Μενιό, μείνε λίγο μαζί μας. Βεβαίως. Η εμπειρία μου στο Champions League δείχνει ότι το σημαντικό είναι να μην χάνεις και κυρίως να μην δέχεσαι γκολ. Και ο Παναθηναϊκός αυτή την εικόνα της σοβαρής ομάδας την έδειξε και απόψε. Συμφωνείς ότι αυτό είναι ένα σημαντικό στοιχείο? Συμφωνώ και βέβαια όταν κυνηγάς κάποιο αποτέλεσμα το οποίο δεν είναι άμεσο, το κυνηγάς μετά από κάποια μάτς, το σημαντικότερο είναι να μην χάνει η ομάδα. Ο Παναθηναϊκός για άλλη μια φορά λοιπόν έδειξε την ίδια σοβαρότητα που δείχνει όλα αυτά τα χρόνια. Και εδώ θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο, να πω ότι τον Παναθηναϊκό τον αδικούμε που κάθε τόσο και λιγάκι όταν ρωτάτε κάποιο καλεσμένο σαν και εμένα σήμερα για την εικόνα που παρουσιάζει ο Παναθηναϊκός, όλοι λέμε και δίνουμε εύσημα σε μια ομάδα που δεν είναι μια ομάδα που κάνει μια πορεία και μας ενθουσιάζει και μας εκπλήσει όλους. Είναι μια ομάδα που κάνει πολλά χρόνια πορεία καλή στην Ευρώπη. Είναι μια ομάδα η οποία είναι αξιοσέβαστη και αξιοπρόσεκτη σε όλο το ευρωπαϊκό αλλά και στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο και ας σταθούμε και σε κάποιες δηλώσεις και ξένων παραγόντων και ξένων ποδοσφαιριστών και αν δούμε και κάποια, πώς το λένε, κάποια γκάλοψ που γίνονται